It's like you're on a high, giant here for nothing at all. Αυτό που μας έκανε νικήτρια χθες ήταν εντελώς απάνθρωπο. Ο παίκτης ή παίκτρια που θα φορέσει αυτό το κολλιέ θα ξέρει ότι στο συμβούλιο δεν θα κινδυνεύει. Για να δούμε ποιος θα φύγει από εδώ με χαμόγελο και το κολλιέ ατομικής ασυλίας. Τώρα τα πράγματα γίνονται εξαιρετικά δύσκολα. Διεκδικείται το μεγαλύτερο έπαθλο μέχρι στιγμής, μέχρι να έρθει το επόμενο, στο Survivor. Ομάδα που θα κερδίσει σήμερα, στον πολύ σημαντικό αγώνα που ακολουθεί, να ξεπορτήσει. Δύο μπαλάκια θέλουμε να δούμε στο καλάθι για να κλειδώσει η πρώτη νεκροκεφαλή. Τι κάνετε ρε! Όχι με το χέρι ρε! Τι έκανες πόρτες πάνω κάτω και ήσουν έτσι ρε! Δεν έκανες τίποτα! Πάτε να πιείτε και κάτι στο Κοκομπόγκο! Το πιο φημισμένο show club της Λατινικής Αμερικής. Δεν έχει μπει καλά για καμία ομάδα μέχρι στιγμής. Εκεί, σε μπαίνει! Βλαντίμηρος όχι, ούτε ο Νίνος. Ήρθε η ώρα λοιπόν να υποδεχθούμε, χωρίς πολλά, τον καινούριο παίκτη για την κίτρινη ομάδα, για τις Τίγρης. Παρακαλώ. Σήμερα, αν και νικήσαμε, νικηθήκαμε. Δεν πειράζει, γιατί μόνο έτσι μπορούν να μας το πάρουν. Αυτό, επειδή το δίνουμε, έτσι το παίρνουμε. Θέλω να στήσω ένα συγγνώμη, παιδιά, πραγματικά. Όντως είναι ένα παιχνίδι, είναι κανόνες, δεν το ορίσαμε εμείς. Αν το είχατε βρει εσείς, φαντάζομαι στο ίδιο έπαθλο θα το... Δεν θα το κάναμε άμα έχεις κερδίσει την επικοινωνία, Μαρία. Δεν το κάναμε σε αυτό. Είναι η οικογένεια. Είναι ανθρωπιά. Παίξαμε στα ίσα και είναι για να πάρουμε την επικοινωνία. Παλεύεις, όχι με ένα το τέμα έρχεσαι και το καταλαβαίνω, κάνεις. αλήθεια. Άκου. Κάναμε την ψυχή μας εδώ πέρα. Το καταλαβαίνω κι εμείς, πραγματικά και έξω από το χορό, ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει, καταλαβαίνω. Και να πάρετε όλο το έπαθλο. Όλο το έπαθλο. Ναι. Για το ποιος θα μιλήσει για να κάνει την ανακοίνωση, πώς έγινε, Βλαδίμηρε? Ήθελε η Μαρία να μιλήσει. Ήθελε να μπει κοπέλα για να φανούμε πιο ταπεινοί, ξέρεις. Το ζήτησε δηλαδή. Ήθελα εγώ να μιλήσω. Σκεφτήκατε και αυτό. Ναι. Δεν πιστεύω αυτό, ρε, μα πόσο ζητούσε συγγνώμη όλη μέρα. Μας έλεγε συγγνώμη, τι συγγνώμη. Παιδιά, χίλια συγγνώμη, αλλά το έχουμε αποφασίσει να το χρησιμοποιήσουμε τώρα. Ήταν λίγο αστείο όταν γύρισε στην ομάδα και λέει να τους δώσουμε ένα hot dog. Χάσε μας. Ό,τι και καλά. Μα... Θέλετε να δώσουμε το ένα hot dog? Τι να δώσεις? Τι να δώσεις? Μέρις, μη μου επιτίθεσαι. Ο κόσμος θα δει τι οι άνθρωποι ήταν, τι κάναμε. Ακριβώς. Οπότε... Και το κάρμα θα γυρίσει. Ήρθε εκεί. Ναι. Εντάξει. Αυτό ξέρεις. Να, είναι κανένα καβό. Εντάξει, δεν θα τσιμπήσει, δεν τσιμπάει. Ναι, δεν τσιμπάει. Θα τσιμπήσω εγώ όμως, καλύτερα να φύγει. Εμένα με έχει τσιμπήσει καβούρι. Τι λες, και εμένα με έχει τσιμπήσει. Ναι, στην εξορία, Μάσε. Ναι, με τσιμπήσε καβούρι. Ωραία, δεν πέρασαμε. Πονάς. Ήταν τρομακτικό. Με τρόμαξες.
Just another day that I can find a way. Sat here waiting for your call. It tears me up inside. It's like you're on a high, giant here for nothing at all. Don't you play these games? You're always pointing blame. Προσωπικά νιώθω ότι ήμουν πολύ cool, ότι ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Αλλά καθώς είδα το παλικάρι το ψηλό να έρθει να φαίνει το γράμμα, ένιωσα λίγο την καρδιά μου να σφίγγεται. Ποιος θα διαβάσει πρώτος? Η Γεωργία. Είναι από το μικρό μου το γιο, γιατί ήταν αυτός που μίλησα τελευταία πριν μας πάρουν το κινητό. Όχι ο Αλέξανδρος, πώς είπαμε ο άλλος? Ο Γιάννης. Ο Γιάννης. Και μάνα, ξέρω ότι περνάς δύσκολα, αλλά μην το βάζεις κάτω. Σφίξε τα δόντια και συνέχισε. Εμείς σε βλέπουμε καθημερινά και πιστεύουμε σε σένα. Να θυμάσαι τι σου είπα πριν φύγεις, να πας εκεί για ένα λόγο. Συνέχισε δυνατά. Σε αγαπάμε και είμαστε δίπλα σου. Πιστεύω ότι δεν θα κλάψω. Ό,τι θα μου έχουν γράψει, μαμά σε βλέπουμε, είμαστε περήφανοι για εσένα. Και θα το έπαιρνα έτσι πολύ ωραία και χαλαρά. Μόλις άνοιξα το γράμμα και είδα την πρώτη λέξη μάνα, μόλις είδα αυτό το μάνα, με πιάσανε αμέσως τα κλάματα. Όταν είδα τι έγραφε μάνα, ξέρω ότι περνάς δύσκολα, σφίξε τα δόντια, εκεί στεναχωρήθηκα. Στεναχωρήθηκα γιατί πίστευα ότι τα παιδιά μου βλέπουν κάτι, ότι δεν είμαι καλά και ότι δεν περνάω καλά και ότι ζορίζομαι και αυτό με στεναχώρησε. Φίδι μας, κάθε βράδυ ανυπομονούμε να μαζευτούμε όλες μαζί και να σε καμαρώσουμε στους αγώνες. Είμαστε όλοι τόσο περήφανοι για σένα και βλέπουμε το φως που λάμπει από μέσα σου. Η φοβερή δύναμη και η αποφασιστικότητά σου θα σε φτάσουν μέχρι τον τελικό. Δεν θα χάσουμε επεισόδιο επειδή θα σε βλέπουμε στη τηλεόραση μέχρι το τέλος. Σ' αγαπάμε και έχεις γίνει πηγή έμπνευσης για όλους μας. Μάλλον από τις αδερφές και τη θεία και τη γιαγιά μου. Χάρηκα πάρα πολύ σήμερα με το γράμμα μου. Συγκινήθηκα πολύ, αλλά μου έχει δώσει πάρα πολύ δύναμη. Και θα το διαβάζω σίγουρα κάθε μέρα. Λοιπόν, είναι από την γυναίκα μου, τη Λίλα και το Θωμά. Αγάπη μου, είμαστε καλά, σε καμπαρώνουμε όλοι. Ο Θωμάς φωνάζει μπαμπάκα μου και φυλάει τη τηλεόραση. Ζήσε την εμπειρία και μείνε όσο αντέχεις, ελπίζω μέχρι το τέλος, με σε παρένθεση. Να είσαι ο αυτός σου, η αγνή και καθαρή ψυχή που γνωρίζω. Και ο Tigers, σε λατρεύουμε, το Μάζγαλίλα. Πήρα φυσικά δύναμη και για να μου λέει να αντέξω όσο γίνεται και μέχρι το τέλος, πιστεύω ότι έχει την πλάτη μου και με στηρίζει και ό,τι αμφιβολίες και ό,τι στεναχώριες έχω ότι λείπω από τη ζωή τους αυτή τη στιγμή, με καλύπτει και ότι μου δημιουργεί δύναμη όλο αυτό το γράμμα που μου έγραψε. Και την ευχαριστώ πάρα πολύ και Λίλα, σε αγαπώ πάρα πολύ. Όλα αρχίζει με ένα όνειρο. Αυτό είναι το λόγο που έχουμε στην εταιρεία. Όλα αρχίζει με ένα όνειρο. Σε βλέπουμε και σε καμαρώνουμε κάθε μέρα. Σε αγαπάμε άπειρα και σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Δυνατά Μαρία, μας ξέρεις από κορυφές. Χιλιά πολλά η μαμά. Σωστά είπα. Κοριτσάκι μου, όμορφο πριγκίπισσά μου, με κάνεις πολύ περήφανη και σε θαυμάζουμε καθημερινά στη τηλεόραση. Έχεις πετύχει όλους τους στόχους μέχρι σήμερα και είμαι σίγουρη ότι θα πετύχεις κι αυτόν. Είσαι έξυπνη και δυνατή. Σε λατρεύω, σε αγαπώ πολύ, μαμά.
Μαμά, Πεπίτο, που του λέω, είναι χαϊδευτικό. Αυτό που μας κλέψετε χθες. Ήταν κάτι το οποίο δεν το κάνεις νομίζω ούτε στο χειρότερο εχθρό σου. Και τους ανθρώπους δεν θέλω ούτε να τους βλέπω. Αυτό που μας έκανε νικήτρια χθες ήταν εντελώς απάνθρωπο. Ο παίκτης ή παίκτρια που θα φορέσει αυτό το κολλιέ θα ξέρει ότι στο συμβούλιο δεν θα κινδυνεύει. Για να δούμε ποιος θα φύγει από εδώ με χαμόγελο και το κολλιέ ατομικής ασυλίας. Τώρα τα πράγματα γίνονται εξαιρετικά δύσκολα. Έλα ρε Βλαδίμηρα. Μείνε ψύχραμος. Ναι. Αυτό που μας κλέψετε χθες. Γιάννη, στο καζάνι έχω κάτι καρύδες, βγάλ' τις. Μην καούνε. Όχι ρε φίλε, και η αλήθεια ότι εδώ... Να τα. Εδώ είμαι πιο ευαίσθητος λόγω της πείνας και αυτά. Όχι, τι γράφει εκείνο το... Δηλαδή με Ρωσίκης. Το όνομά σου. Ναι. Διάβασε το μας, εντάξει. Τρέμω λίγο. Εντάξει, ναι, θα δω από τους δικούς μου. Θες να το κάνεις μπροστά σε όλους ή μόνος σου, Μπροστά σε όλους, ρε, είμαστε μια οικογένεια τώρα, εντάξει, δεν έχω. Με το που άνοιξα, το λέω και συγκινούμε πάλι, είναι ότι διάβασα το τέλος για να δω από ποιον είναι. Και είδα ότι ήταν από τη μητέρα μου και εκεί πραγματικά το ξανάκλεισα. Δύναμη! Δύναμη! Αγαπημένε μου Βλαδίμηρε, είμαστε πολύ περήφανοι που έναν όνειρο ζωή σου έχει γίνει πραγματικότητα. Πιστεύουμε σε σένα και ξέρω ότι θα τα καταφέρεις. Με όλη μου την αγάπη, η μητέρα σου, σε αγαπώ πολύ. Και εγώ, μάνα, σε αγαπώ πολύ. Πολύ τρομερή. Εντάξει, παιδιά, μπορεί να κλαίω, αλλά αυτόν τον άνθρωπο τον έχω πιο ψηλά από όλους και τον πατέρα μου. Τους χρωστάω τη ζωή μου. Ένιωσα μεγάλη δύναμη μέσα μου να μπορώ να προχωρήσω πιο καλά σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί, όπως ξέρετε, είναι ακραία δύσκολο αυτό το Survivor. Να είσαι καλά, μάνα, να είσαι καλά. Σ' αγαπώ πολύ. Μπράβο. Όποτε σκέφτομαι την οικογένειά μου, η αλήθεια συγκινούμε και ειδικά εδώ περισσότερο. Γιατί έχουμε περάσει πάρα πολλά σαν οικογένεια. Έχουμε το δικό μας Γολγοθά. Εδώ και χρόνια είχαμε την ιστορία με τον αδερφό μου και κοντέψαμε να το χάσουμε 3 φορές. Όμως όλα καλά και αυτό μας έδεσε πάρα πολύ και γι' αυτό και εγώ όταν ήρθα εδώ και περνάει καιρός έχω πραγματικά την έννοια τους και πραγματικά θέλω να είμαστε μια ζωή καλά και ευτυχισμένοι. Αυτή η μάνα είναι πραγματικά ηρωίδα για μένα, όπως κάθε μάνα κάθε παιδιού. Κάθε μάνα. Έχουμε ζήσει τόσα. Αυτή η γυναίκα ζει μόνο για τα παιδιά της. Μόνο για μας, μόνο. Κάνει τα πάντα για μας. Να είναι καλά. Κάθε μάνα έτσι κάνει, δηλαδή, να είσαι καλά, πολλές μανάδες. Προφανώς και χαιρόμαστε για αυτόν και τον καταλαβαίνουμε, αλλά εμείς νιώσαμε πάρα πολύ άσχημα. Ήταν μια πάρα πολύ ευάλωτη στιγμή. Σκεφτήκαμε όλες τις οικογένειές μας, ότι θα μπορούσαμε να το είχαμε διαβάσει εμείς αυτό το γράμμα και να μάθουμε λίγα νέα από τους δικούς μας. Δεν έγινε έτσι. Εμένα αυτό με πεισμώνει ακόμα πιο πολύ. Πάρε δύναμη για τη συνέχεια. Ναι, δυνάμωσα πολύ τώρα. Έτσι. Τους έχω δίπλα μου. Το ξαναδιαβάσω 10 φορές. Εντάξει, ήταν πολύ δύσκολο για μας τους υπόλοιπους.
που δεν λάβαμε, αν και κερδίσαμε, δεν πήραμε το γράμμα. Θα ήθελα πολύ να διαβάσω ένα μήνυμα από τη μάνα μου, να δω τι γίνεται. Αλλά εντάξει, είναι δύσκολο. Δεν ξέρω τι να πω, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι στάνταρ η μάνα μου, δεν το λέει, αλλά είναι στάνταρ η μάνα μου. Μου λέει γεια σου κουτσάρα μου, θαυμαστικά. Αξίες, ιδανικά, ήθος και εφαγωνίζεσαι για τα όνειρά σου πάντα. Μοναδικός. Στηρίζεις, εμπνέεις, μάχεσαι, επιβιώνεις. Είσαι ένα πρότυπο. Because you can. Είναι αυτό που μου έχει φτιάξει εδώ. Μου λέει because you can. Νιώθεις τη δύναμη, την εμπιστοσύνη και την αγάπη που σου στέλνουμε. PS, Πάρης, Κάιρα, Γιασμίν, Σούπερ. Σκανταλιές, full. Είναι τα ζωάκια μου. Ο Πάρης, ο σκύλος, η Κάιρα και η Γιασμίν, οι γατούλες. Κρατώντας το γράμμα στα χέρια μου, πρωτού καν το ανοίξω, πέρασε από μέσα μου, από την ψυχή μου, όλη αυτή η αγάπη που έχω πάρει από τη μητέρα μου, από τον πατέρα μου και από όλους μου τους συγγενείς, τέλος πάντων. Εντάξει, ξέρω ότι φαντάζομαι το γράψανε μαζί αυτό το γράμμα ίσως, αλλά όπως και να έχει, ξέρω ότι έχω ένα πατέρα βράχο, ο οποίος με κρατάει από μακριά. Έλα, πάμε μια αγκαλιά όλοι μαζί λίγο. Έλα, έλα. Αυτά της Ελένης στα χάλια. Έλα, πάμε να το πουλά. Θέλω να σε βλέπουν χαρούμενοι. Το ξέρεις. Ναι, το ξέρω. Εντάξει, θα πέσει. Εντάξει, βαρύ. Ελενάρα μου, μη στεναχωριέσαι. Θα πάρουμε εμείς τα υπόλοιπα. Όντως θα τα πάρουμε. Τα πιο σημαντικά. Θα μιλήσεις Και με δεν την έχουν κόρη σου. άλλα το θέμα. Πάλι καλά. Ανυπομονώ να ξέρεις. Αυτό που μας έκαναν οι κίτρινοι χθες ήταν εντελώς απάνθρωπο. Ήταν κάτι το οποίο δεν το κάνεις νομίζω ούτε στο χειρότερο εχθρό σου. Με το που ακούσαμε το έπαθλο, και όχι το έπαθλο φαγητού, αλλά το έπαθλο επικοινωνίας, από την αρχή συγκινηθήκαμε όλοι. Εντάξει, θα μιλήσω για τον εαυτό μου, εγώ συγκινήθηκα πάρα πολύ. Είναι κάτι που στην παρούσα φάση το χρειαζόμουν πάρα πολύ να πάρω ένα μήνυμα από την οικογένειά μου. Παρόλο που είμαι εγώ ένα παιδί πολύ του φαγητού, ούτε καν με ενδιαφέρει το χθεσινό έπαθλο σοβαρό το φαγητό, αλλά ήταν αυτό το μήνυμα, το οποίο τελικά μας το πήραν μέσα από τα χέρια. Αυτό, μας το πήραν μέσα από τα χέρια. Μας πήραν τη χάρα μέσα από τα χέρια μου. Δεν θέλω ούτε να τους βλέπω στην έξω μου ζωή, δεν θέλω επαφές, δεν θέλω τίποτα και από εδώ και πέρα δεν θέλω κανονικά, αν μπορούσα, ούτε να τους βλέπω τους κίτρινους, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ, οπότε είπα με την ομάδα μου ούτε γεια, ούτε τα τυπικά κουβέντα από εδώ και πέρα. Περίμενα να δω ότι όλα είναι καλά με τους γονείς μου και γενικά περίμενα το γράμμα από τον άντρα μου και από την Νίκη, από την αδερφή του ελληνικού μου άντρα, γιατί μου έλειψαν πάρα πολύ. Εγώ στεναχωρέθηκα πάρα πολύ γιατί η οικογένεια μου, οι γονείς μου ζουν στο Ισραήλ και εκεί γίνεται τώρα πόλεμος και είναι επικίνδυνο τώρα και κάθε μέρα κάτι συμβαίνει, γι' αυτό και πριν μπω στο Survivor αγχωνόμουν πάρα πολύ και κάθε δευτερόλεπτο ήμασταν στο chat και μιλούσαμε και τώρα μόνο γι' αυτό σκέφτομαι. Ναι, συγκινήθηκα πάρα πολύ και ήθελα και εγώ πάρα πολύ το γράμμα μου. Είναι πολύ δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να έχεις πολύ δύναμη ψυχική για να το αντέξεις. Μερικές φορές με πιάνει κάποια στεναχώρια και κατάθλιψη, αλλά
προσπαθώ να μην το σκέφτομαι πολύ. Δεν μ' αρέσει. Τι Κατερίνα? Δεν μου αρέσει. Τι να κάνουμε ρε Κατερίνα, το μενού είχε αυτό σήμερα. Δεν σ' αρέσει το ρύζι ή η μελιτζάνα? Δεν μου αρέσει το ρύζι. Και μετά απλά δεν θα έχουμε φακές, ξανακερδίσουμε κάτι. Θα έχουμε λίγο ρύζι και... Όχι, έχουν φακές για 2 μέρες ή ίσως και 3. Τέλειο. Ακόμα 3. 3 αποκλείεται. 2 κουταλιές δεν βάζουμε κάθε φορά ή 3. 3. Α, 2 φορές έχει τότε. 2 φορές. 2 φορές έχει τότε. Άλλες 2 καλά, μέχρι να πάρουμε προμήθειες. Νιώθω ότι σε κάθε προσθήκη βλέπεις κάποιους να πηγαίνουν πάνω τους και να προσπαθούν να γίνουν καλύτεροι φίλοι και να τους πηγαίνουν παντού και να κάνουν τα πάντα μαζί. Αυτό εμένα σαν Παναγιώτης με ενοχλεί. Κάποιοι έχουν πάει να τους πλησιάσουν και έχουν γίνει διαμαγείους καλύτεροι φίλοι. Ήδη νιώθω καλά, αν είναι και ο πρώτος αγώνας. Δεν νιώθω πολύ ότι... Δεν έχεις άγχος. Δεν έχω άγχος καθόλου, δεν θέλω να... Δεν τρέπομαι να... Κατά τα άλλα. Δεν ήταν κατ' επιλογή μου αυτό που έγινε. Δεν ήταν επιλογή σου, ήταν επιλογή μας. Σχετικά νιώθω καλά, γιατί τα βρήκα πάρα πολύ καλά με τα παιδιά εδώ. Καλώς τους. Καλώς σε βρίσκουμε. Καλώς ήρθατε. Έχει και λίγο αεράκι σήμερα. Καλά θα πάει αυτό. Για μισό λεπτό να σας δω. Αντέχετε? Ναι! Δεν κάνετε πολύ χαρούμενο. Κάθε φορά η φωνή γίνεται και πιο δυνατή. Αυτό σημαίνει ότι έχουν περάσει. Κοντεύουν να κλείσουμε 1 μήνα, το έχετε καταλάβει. 1 μήνα στο νησί. Ήδη αποκτάτε τις αντοχές που χρειάζεται ένα survivor και μισό λεπτό να συνηθίσω και την καινούργια εικόνα, γιατί αυτή η αλλαγή με τα χρώματα με έχει προβληματίσει λιγάκι. Για να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας με τον Ορφέα. Ορφέα, σε βλέπω στα κίτρινα, προσπαθώ να σε συνηθίσω εκεί δίπλα στον Νίνο. Θέλω να μου πεις πώς υποδέχτηκε η καινούργια σου ομάδα. Νομίζω ότι η καινούργια ομάδα με υποδέχτηκε πάρα πολύ ένθερμα. Τα παιδιά είναι όλα δίπλα μου, δεν νιώθω κάποιον να μου έχει φερθεί. Μου έχουν φερθεί πάρα πολύ όμορφα, όλοι με έχουν αγκαλιάσει. Νομίζω ότι και εγώ μέσα στην ομάδα έχω ενταχθεί πλήρως και έχουμε μια πολύ όμορφη σχέση όλη η ομάδα. Μοιράζουμε τις δουλειές, κάνουμε πράγματα μαζί. Νομίζω νιώθω πάρα πολύ καλά. Είναι η τρίτη φορά που λες τη λέξη νομίζω. Άρα κρατάς και μια πίσινη, μια μικρή επιφύλαξη. Αυτό καταλαβαίνω. Πάντα πρέπει να κρατάμε, γιατί είμαστε σε ένα παιχνίδι το οποίο έχει σαν υπόβαθρο τη στρατηγική. Ποτέ δεν ξέρεις ποιος μπορεί να είναι απέναντί σου. Αλλά σαν μια πρώτη ματιά, οι πρώτες μου σκέψεις είναι ότι όλα τα παιδιά έχουν καλές προθέσεις απέναντί μου. Μάλιστα, θετικό το πρόσωπο μέχρι στιγμής. Για να έρθω εδώ στους πράσινους, Άγγελε.
Λείπει ο Ορφέας από τους πράσινους, από τους αετούς? Ναι, εννοείται πως λείπει ο Ορφέας, αλλά μετά από συζητήσεις που είχαμε κάνει και τις προηγούμενες μέρες, γιατί ξέραμε ότι κάποια στιγμή θα υπάρξει κάποια ανταλλαγή, ο Ορφέας είχε δηλώσει ότι δεν είχε κάποιο πρόβλημα να πάει και στους δίπλα, ότι βαριέται και εύκολα με εμάς. Εμένα προσωπικά μου λείπει γιατί κάναμε ωραίο παρεάκι, τα λέγαμε που και που, αλλά εδώ πέρα έτσι κι αλλιώς ήρθαμε όλοι μόνοι μας. Αν αυτός είναι καλά, είμαι κι εγώ καλά. Η ομάδα συνεχίζει δυνατή, οπότε θα μας λείψει, ναι, αλλά προχωράμε, είμαστε εντάξει. Λοιπόν, για να δούμε πώς νιώθει και ο Βλαδίμηρος στη νέα του ομάδα. Πώς σε υποδέχτηκαν, Βλαδίμηρε? Λοιπόν, και εγώ μια χαρά, φίλε Γιώργο. Αν και αγχωνόμουν λίγο στην αρχή ότι θα υπήρχε μια ένταση που αυτό που έγινε με το μετάλλιο, και με το φαγητό και με το μετάλλιο που το βρήκα εγώ. Όλα καλά, ήδη εγώ είχα και έχω καλές σχέσεις με την απέναντι ομάδα. Είναι ένα παιχνίδι, καταλαβαίνω. Και είναι καλό, το λες για καλό αυτό. Έχω καλές σχέσεις με την απέναντι ομάδα. Βλέπω τον Αποστόλη, με κοιτάς περίεργα. Συναισθηματικά έχω καλές σχέσεις. Αγωνιστικά θα είμαι πάρα πολύ ανταγωνιστικός. Θα σε βρουν απέναντί τους. Εκεί που πηγαίνω να δίνω το 100% πάντα. Ήρθα σε μια ομάδα που τελικά βρήκα και εδώ ηρεμία. Μέσα σε 3-4 ώρες εγκληματίστηκα με τα παιδιά. Μιλήσαμε όλοι ξεχωριστά. Τους είπα και την ιστορία μου. Θεωρώ πως είμαι πολύ καλά. Ψυχολογία καλή. Και πάμε με χαρά, με αγάπη και ό,τι δώσουμε. Βρήκες την ηρεμία σου στους αετούς. Μάλιστα, το κρατάω αυτό γιατί τι φημίζονται. Είναι σαν ένα μοναστήρι στο Θιβέτ. Πολύ ήρεμοι γενικά μεταξύ τους. Δεν έχουν παρεντώσει. Νομίζω η ηρεμία δεν υπάρχει όταν είναι οι αγώνες. Στην Καλύβα υπάρχει, νομίζω, ηρεμία. Μάλιστα. Καλό είναι αυτό. Καλό είναι αυτό. Ξεκουράζεστε. Και να έρθω και στη Χριστιάνα εδώ το τελευταίο απόκτημα για τις Τίγρης. Χριστιάνα, τους έχεις ξεπαστρέψει όλους. Εγώ. Όσοι μπήκανε μαζί σου, κάποιοι είναι ήδη στο αεροπλάνο, φεύγουν για Αθήνα. Ο Βλαδίμηρος έφυγε, εξωστρακίστηκε από την ομάδα σας, πήγε απέναντι. Εσύ παραμένεις εδώ σταθερή και ψύχρεμη. Πώς νιώθεις? Ακριβώς. Εγώ παραμένω, Γιώργο, σταθερή και ψύχρεμη προς το παρόν. Λέω προς το παρόν γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Είναι ένα παιχνίδι ανατροπών, έρχονται τα πάνω, έρχονται τα κάτω. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτή την ομάδα. Έχουμε δημιουργήσει και σχηματίσει μια πολύ όμορφη παρέα. Έχει αλλάξει το κλίμα γιατί το καλωσόρισμα, θυμάμαι, ήταν λίγο διαφορετικό. Ήταν λίγο διαφορετικό. Είχε μια μικρή ένταση. Τώρα έχει αλλάξει τελείως, έχει αντιστραφεί, μπορώ να πω ολοκληρωτικά και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι σε αυτή την ομάδα και κάνουμε τα καλύτερα σε κάθε μας αγώνα. Ενσωματώθηκες κανονικά. Χαίρομαι γι' αυτό. Χαίρομαι που οι αλλαγές δεν σας βρήκαν απροετοίμαστους. Έχετε ήδη ενσωματωθεί στις ομάδες σας και πάμε να μιλήσουμε για τον τρόπο που θα διατηρήσετε τη θέση σας στην ομάδα σας. Και αυτός ο τρόπος είναι ο αγώνας ατομικής ασυλίας. Όπως και την προηγούμενη εβδομάδα, λοιπόν, καλείστε να παίξετε έναν αγώνα η κάθε ομάδα ξεχωριστά, προκειμένου να φορέσετε αυτό το βαρύτιμο τρόπαιο. Αυτό το κολλιέ το οποίο θα είναι το εισιτήριό σας για να παραμείνετε άλλη μια εβδομάδα στο παιχνίδι. Ό,τι και να γίνει αύριο στον ομαδικό αγώνα ασυλίας, ο παίκτης ή παίκτρια που θα φορέσει αυτό το κολλιέ θα ξέρει ότι στο συμβούλιο δεν θα κινδυνεύει, δεν θα μπορεί να ψηφιστεί και φυσικά θα έχει μια πολύ μεγάλη δύναμη στα χέρια του να υποδείξει κάποιον υποψήφιο από την ομάδα του στην περίπτωση που αυτή χάσει στον αγώνα ομαδικής ασυλίας. Να σας περιγράψω τι ακριβώς πρέπει να κάνετε. Βλέπετε ήδη πίσω τις μεγάλες τραμπάλες, τις μεγάλες ζυγαριές, τις πλάστικες, πείτε τις όπως θέλετε. Τι ακριβώς πρέπει να κάνετε? Βλέπετε πίσω λοιπόν την τραμπάλα, θα πρέπει να στηριχθείτε με το ένα πόδι στην ξύλινη βάση, το άλλο πόδι κρατάει αντίβαρο. Αντίβαρο σε τι? Ένα αντικείμενο θα τοποθετηθεί στην άλλη άκρη της τραμπάλας, μπορεί να είναι και παραπάνω. Θα πρέπει να το κρατήσετε λοιπόν σε ισορροπία προκειμένου να μην πέσει. Ο παίκτης ή παίκτρια που θα μείνει τελευταίος σε αυτή τη δοκιμασία θα φορέσει το κολλιέ ατομικής ασυλίας και πλέον την Παρασκευή το βράδυ στο Συμβούλιο θα είναι ασφαλής και θα υποδείξει και υποψήφιο. Κατανοητό? Ναι! Είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Ναι! Καλή επιτυχία σε όλους, παιδιά! Είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Ναι! Πάρτε θέση παρακαλώ πάνω στη βάση. Βρείτε τη θέση ισορροπίας σας αρχικά, νιώστε άνετα. Περιμένω να ανέβουν όλοι οι παίκτες και πάμε σε 3, 2, 1. Πάμε, πατήστε το σανιδάκι για να πέσουν τα φρένα. Ο αγώνας έχει ξεκινήσει. Όλοι έχουν μπει κανονικά στον αγώνα, τα φρένα έπεσαν. Για να δούμε ποιος θα κρατηθεί σε αυτή τη δύσκολη θέση ισορροπίας. Το ένα πόδι στηρίζεται, το άλλο όμως θα πρέπει να κρατάει τα 4 πύληνα ποτηράκια, τα μικρά κιούπια σε ισορροπία.
Έπεσαν τα ποτηράκια για τον Μιχάλη Κονδύλα. Μιχάλης εκτός δοκιμασίας. Έλα. Μικρές διορθώσεις ήδη για 4-5 παίκτες. Βλέπω ότι πηγαίνουν πάνω κατά αντικείμενα και η Μέρη Πετινάρη είναι εκτός. Γιατί? Φαίνεται. Δεύτερο μέλος της ομάδας των αετών που δεν διεκδικεί πλέον το κολλιέ ατομικής ασυλίας. Η Εκατερίνα είναι εκτός. Και η Βίκη Πετινάρη εκτός. Οι δύο δίδυμες θα καθίσουν μαζί με Μιχάλη και Κατερίνα. Για να δούμε ποιος θα φύγει από εδώ με χαμόγελο και το κολλιέ ατομικής ασυλίας. Είναι το πιο σημαντικό όπλο στο παιχνίδι μέχρι στιγμής. Αυτό και φυσικά και τα κρυμμένα τοτέμ. Είδαμε την Χριστιάνα να βρίσκει στο τελευταίο συμβούλιο το κρυμμένο τοτέμ ασυλίας, να κάνει τη χρήση. Και ο Τζον Ριγάκης, ο αρχηγός, μένει εκτός. 6 άτομα συνεχίζουν. Άγγελος, Ελένη, Αποστόλης, Βλαδίμηρος, Αγγελική και Στέφανος. Η Αγγελική είχαμε. Ούδιασε το πόδι της, δεν κατάφερε να συνεχίσει σε θέση ισορροπίας. Άλλη μια παίκτρια εκτός. Και ο Στέφανος Βλάχος εκτός. Don't worry. 4 για το κολλιέ. Ελένη Κατσάρα έχει βάλει και τα χέρια μπροστά παρά τη διστάση του λωτού. Διορθωτικές κινήσεις από κάποιους παίκτες. Και ο Απόστολος είναι εκτός. 3 συνεχίζουν, ο Άγγελος, η Ελένη και ο Βλαδίμηρος. «15 λεπτά ήδη». Περνούν τα λεπτά, η υπομονή δεν εξαντλείται. Ο Βλαδίμηρος εκεί παλεύει. Με κάτι που είχε φτερά μάλλον. Σε νίκησε το μιγάκι. Βλαδίμηρος είναι εκτός, 2 παίκτες συνεχίζουν. Με νίκησε μια Άγγελος μίγα. και Ελένη. Όπως μια τρίχα. Το ξύλο σήκωσε. Για να δούμε ποιος από τους 2 θα επικρατήσει. Βλαδίμηρος κατάφερε να ξεπεράσει τα 15 λεπτά ισορροπίας.
Κάπου εκεί όμως έχασε τη συγκέντρωσή του, νομίζω. «20 λεπτά έχετε κλείσει, παιδιά». Απόστολε, ποιος θα ήθελες να κερδίσει? Φαίνονται πολύ μάχημοι και οι δύο. Όποιος το πάρει μετά τα 20 λεπτά του αξίζει. Α, το αεράκι πάλι. Άλλη μια ρηπή ανέμου που αναγκάζει την Ελένη να βγει από τη θέση ισορροπίας της, να χρησιμοποιήσει και τα χέρια. Και ο Άγγελος ξεκινάει εκεί τα χορευτικά του. Άγγελος εκεί, συνεχόμενες διορθώσεις. Στη συνέχεια θα σας ζητήσω να εκτελέσετε μία κίνηση συγκεκριμένη. Θα πλέξετε τα δάχτυλα των χεριών σας και θα βάλετε πίσω από τον αυχένα και τα δύο χέρια. Σε αυτή τη θέση θα πρέπει να συνεχίσετε και να ολοκληρώσετε την προσπάθειά σας. Πάρτε το χρόνο σας και πάμε σε 3, 2, 1. Παρακαλώ, πλέξτε τα δάχτυλά σας πίσω από τον αυχένα και μένετε σε αυτή τη θέση. Σωστά. Σε αυτή τη θέση πλέον πρέπει να συνεχίζουν και οι δύο παίκτες. Για να δούμε. Τώρα τα πράγματα γίνονται εξαιρετικά δύσκολα. Έχουν πεισμώσει και οι δύο. Ο Άγγελος θα χρειαστεί να διορθώσει, είναι εκτός δοκιμασίας. Η Ελένη Κατσάρα κερδίζει το κολλιέ της ατομικής ασυλίας. Συγχαρητήρια, Ελένη. Ελένη, συγχαρητήρια με αυτό το κολλιέ. Ό,τι και να γίνει αύριο στον αγώνα ομαδικής ασυλίας, είσαι ασφαλής. Θέλω να μου πεις αν νιώθεις ότι κινδύνευες σε περίπτωση ήττας, φυσικά. Γιώργο, δεν νιώθω ότι κινδύνευα. Δεν νιώθω ότι θα χρειαστεί να ψηφιστούμε κιόλας αύριο. Πιστεύω ότι θα πάμε θεατές. Πιο πολύ το παίξαμε γιατί μας αρέσει να το παίζουμε και να κερδίζουμε απλά. Πέρα από αυτό, είχες στο μυαλό σου σε περίπτωση ενδεχόμενης ήττας και τη δύναμη που θα έχεις στα χέρια σου? Ναι, αυτό δεν είναι ευχάριστο κομμάτι. Γι' αυτό και θα τα δώσουμε όλα αύριο στον αγώνα, ούτως ώστε να πάει όλη η ομάδα πάλι θεατές στο Συμβούλιο. Ελένη, παραλαμβάνεις το κολλιέ της ατομικής ασυλίας. Με αυτό, αν χάσετε στον αγώνα ομαδικής ασυλίας πλέον, είσαι ασφαλής και μπορείς να υποδείξεις και συμπαίκτη σου. Ευχαριστώ. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Μπράβο. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται αυτός ο αγώνας. Οι αετοί θα περάσουν στον πάγκο τους και εμείς θα συνεχίσουμε με τις Τίγρης. Συγχαρητήρια σε όλους. Η Ελένη κατάφερε να φορέσει το κολλιέ ατομικής ασυλίας για τους αετούς. Πάμε να δούμε ποιος ή ποια θα τα καταφέρει στις Τίγρης. Παρακαλώ, πάρτε θέση. Είστε έτοιμοι? 3, 2, 1. Βάλτε το πόδι σας. Πάμε. Παναγιώτης θα φύγει κατευθείαν εκτός δοκιμασίας. Οι υπόλοιποι συνεχίζουν. Παναγιώτης Σακαλάκος θα καθίσει μπροστά. Δεν πρόλαβε. Πάτησε λίγο πιο δυνατά. Δεν είχε το χρόνο να βρει την ισορροπία. Έξι άτομα πλέον συνεχίζουν.
η Φίβη Γεωργία, η Μαρία, ο Ορφέας, ο Νίνος και η Χριστιάνα. Δύο παίκτες των αετών, ο Άγγελος και η Ελένη, ξεπέρασαν τα 30 λεπτά σε αυτή τη δοκιμασία. Κάποιοι φαίνονται ιδιαίτερα χαλαροί στη θέση ισορροπίας τους, κάποιοι άλλοι ήδη έχουν αναγκαστεί να κάνουν κάποιες διορθωτικές κινήσεις με τα χέρια και τα πόδια. Και η Μαρία θα μείνει εκτός. Πέντε άτομα συνεχίζουν. Η Φίβη, η Γεωργία, ο Ορφέας, ο Νίνος και η Χριστιάνα. Και πάμε και κάτω. Λίγη φαγούρα για τη Γεωργία. Και αυτά μες στο πρόγραμμα είναι. Η Φίβη είναι εκτός δοκιμασίας. 4 συνεχίζουν. Αρχίζουν και τα πρώτα μασάζ. Και ο Ορφέας είναι εκτός. 3 συνεχίζουν. Γεωργία, Νίνος και Χριστιάνα. Η Γεωργία εκεί παίζει λιγάκι με το μηχανισμό, προσπαθώντας να ξεμουδιάσει. Για τώρα σε πολύ επισφαλή θέση ισορροπίας, δεν θα το καταφέρει. Άστο, ναι. Μπράβο. Και ο Νίνος αφήνει τον αγώνα ατομικής ασυλίας σε συνεννόηση με τη Χριστιάνα. Η Χριστιάνα θα φορέσει το κολλιά ατομικής ασυλίας. Εντυπωσιακή κίνηση. Λοιπόν, το μόνο που μπορώ να πω είναι wow. Προσπαθώ να καταλάβω τι έχει γίνει. Η Γεωργία έπαιζε με την τύχη της για αρκετή ώρα. Μουδιάσματα ήταν αυτά τα οποία έβλεπα. Πόνος στο ισχύο. Πόνο στο ισχύο. Αυτό σου στοίχησε γιατί από ισορροπία γενικά ξέρω ότι τα πηγαίνεις περίφημα. Τώρα εδώ προσπαθώ να καταλάβω. Αρχικά να ανακοινώσω ότι η Χριστιάνα Γρηγοράσκου είναι ασφαλής. Ό,τι και να γίνει αύριο στον αγώνα ομαδικής ασυλίας, είτε κερδίσετε είτε χάσετε, η Χριστιάνα είναι ασφαλής. Σε περίπτωση μάλιστα που χάσετε, στο κακό σενάριο, η Χριστιάνα έχει μια μεγάλη δύναμη στα χέρια της. Και είδα τον Νίνο, βλέποντας ότι η Γεωργία είναι εκτός παιχνιδιού, όταν ακούσατε την ανακοίνωσή μου, να το συζητάτε, να σου λέει το αφήνω. Τι έγινε ακριβώς? Γιώργο, δεν έχω να πω λόγια για τον Νίνο, πραγματικά. Ήξερε ότι υπάρχουν μεγάλες πιθανότητες να ψηφιστώ και με υποστήριξε και ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Ασπίδα προστασίας λοιπόν, από τον αρχηγό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Άρα το άφησε επίτηδες για να σε προστατεύσει σε αυτή τη φάση του παιχνιδιού. Ναι, είναι μια πιστεύω. αλτρουιστική κίνηση. Είναι μια κίνηση την οποία θέλω να σε ρωτήσω, την περίμενες? Γιατί μπαίνοντας στην ομάδα, όπως είπαμε και πριν ξεκινήσουμε, δεν ήταν τόσο θετικά τα πράγματα. Είχατε πει τις κουβέντες μεταξύ σας. Η αλήθεια είναι, το τελευταίο διάστημα έχουμε έρθει πάρα πολύ κοντά με τα παιδιά και με τον Νίνο και με την Μαρία ειδικότερα, με όλους δηλαδή.
και με τον Ορφέα τώρα που ήρθε και με τα υπόλοιπα παιδιά φυσικά. Έχω εγκληματιστεί πάρα πολύ και χαίρομαι που με υποστηρίζουν. Ο Νίνο γενικότερα έχει δείξει και την προσφορά του στην ομάδα και Σίγουρα. στην Καλύβα από όλες τις απόψεις και τον ευχαριστώ πάρα πολύ και για αυτό σήμερα. Νίνο, εντυπωσιακή κίνηση. Θέλω να μου πεις αν είναι κίνηση στρατηγικής ή θέλεις να δώσεις λίγο χρόνο στο νέο μέλος της ομάδας σας να προσαρμοστεί λίγο παραπάνω. Στα δικά μου μάτια ήταν εντυπωσιακή. Όταν μιλάμε για ατομική ασυλία, θεώρησα ότι ο καθένας θα παίξει ατομικά. Ας πω, είναι διάφοροι λόγοι αρχικά. Αρχικά, όταν είχε μπει η Χριστιάνα, είχαμε ρωτηθεί ποιος είναι ο λιγότερο. Ποιον εμπιστευόμαστε λιγότερο, ας πούμε. Το οποίο εγώ είχα ψηφίσει τη Χριστιάνα, όχι επειδή δεν την εμπιστευόμουν, αλλά επειδή με τους άλλους ήμουν πιο πολύ καιρό, είχα μία παραπάνω εμπιστοσύνη στους άλλους. Δεν τη γνώριζες. Και έπρεπε κάτι να κάνω. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον είναι ότι έχουμε έρθει πολύ κοντά. Τρίτον είναι ότι θεωρώ ότι δεν χρειάζομαι εγώ την προσωπική ασυλία. Και τέταρτον και σημαντικότερον, είχα αισθανθεί πάρα πολύ άβολα την προηγούμενη φορά που είχα πάρει την ευθύνη για το να βγάλω τον τρίτο υποψήφιο. Οπότε για ένα συνδυασμό πραγμάτων έγινε αυτό. Δεν το θεωρώ εντυπωσιακό καθόλου. Εκτιμώ το ότι με ευχαριστεί η Χριστιάνα, αλλά θα το ξανά έκανα 1000 φορές. Είμαστε πολύ καλά και θα πάμε να νικήσουμε και τον αγώνα ασυλίας. Απόλυτα λογικές οι απαντήσεις σου. Καταλαβαίνω ότι ήθελες να διώξεις από πάνω σου και αυτό το βάρος του κολλιέ, γιατί πολλές φορές αυτή η δύναμη για κάποιους παίκτες είναι και βάρος. Να πάρεις μια ευθύνη, να βγάλεις κάποιον σε μια κατάσταση που μπορεί να κινδυνεύσει να φύγει από το παιχνίδι. Το είδαμε αυτό να συμβαίνει. Έχετε έρθει και κοντά με τη Χριστιάνα, άρα η Χριστιάνα θα φορέσει το κολλιέ ασυλίας για τις Τίγρης. Με αυτό θα παραμείνει προστατευμένη σε περίπτωση ήττας της ομάδας της στον αγώνα ομαδικής ασυλίας και θα έχει και μια τεράστια δύναμη να υποδείξει κάποιον υποψήφιο από την ομάδα της. Κάπου εδώ λοιπόν τελειώνει αγώνας ατομικής ασυλίας. Έχουμε την Ελένη Κατσάρα και τη Χριστιάνα Γρηγοράσκου που θα είναι ασφαλείς αυτή τη βδομάδα. Ό,τι και να γίνει θα παραμείνουν στο παιχνίδι. Ολοκληρώνουμε. Ξεκουράστε λιγάκι γιατί ακολουθεί ο επόμενος πολύ σημαντικός αγώνας ομαδικού ενδιαφέροντος. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Καλή ξεκούραση. Ελάτε έτσι. Ευχαριστώ, ρε. Δεν το πιστεύω. Σε είπα όλο το κορμί σου, πώς το έκαμε. Πάρα μου ευχαριστώ. Thank you. Thank you. Ευχαριστώ. Thank you. Σήμερα στον αγώνα ατομικής ασυλίας θεωρώ ότι τα πήγα αρκετά καλά. Ωστόσο, όταν μείναμε οι δυο μας, εγώ και ο Νίνο αποφάσισε να αποχωρήσει και να με αφήσει να κερδίσω την ατομική ασυλία. Αυτό τώρα γιατί το έκανε, θεωρώ ότι είναι πολλοί παράγοντες. Πρώτον, το γεγονός ότι είμαστε μια πάρα πολύ καλή παρέα, εγώ, ο Νίνο, η Μαρία και ο Ορφέας πλέον. Ο δεύτερος λόγος είναι καθώς θεωρώ ότι ήθελε να αποβάλει από πάνω του κάποιες ευθύνες, δηλαδή να επιλέξει κάποιον παίκτη προς αποχώρηση, να είναι υποψήφιος δηλαδή. Κοίτα, εγώ Θα μου άρεσε ο αρχηγός της ομάδας να... Ο αρχηγός. Ναι, ο αρχηγός γιατί τον ψηφίσαμε τον αρχηγό. Ναι. Καλά, εγώ Άννα και τον ψήφισα. Θα μου άρεσε ο αρχηγός της ομάδας να έχει αφήσει να πάρει την ασυλία όποιος είναι πιο... Εννοείται. Είναι το δεύτερο ή τρίτο φάουλ. Είναι στρατηγικό επειδή... δεν ήταν μεγάλο ψυχία όπως ακούστηκε, ήταν στρατηγική. Ναι. Καταρχάς, το κύριο αίσθημα της απογοήτευσης μου είναι ότι νόμιζα ότι πρέπει να κλικάρω αυτό για να φύγει το ξύλο και δεν μπόρεσα ποτέ να παίξω το παιχνίδι. Οπότε αυτό με ενευρίασε πάρα πολύ. Στα πλαίσια του Survivor, το να προσπαθείς να γλύφεις ανθρώπους για να τους φέρεις στη μεριά σου, το θεωρώ γλιώδης και αν είναι αυτό η στρατηγική που χρειάζεται για να επιβιώσει το Survivor, προτιμώ να φύγω. Νόμιζα ότι στα 45 μου θα ασχολιόμουν με το να κάνω στρατηγική, που δεν είναι στρατηγική, για μένα είναι λίγο γλιώδης, το να γλύφεις ανθρώπους με το που μπαίνουν μέσα στην ομάδα σου και αυτό είναι η στρατηγική. Αν το ήξερα αυτό, δεν θα ερχόμουν ή τέλος πάντων και να φύγω λόγω αυτού δεν με νοιάζει καθόλου. Οπότε αυτό που έκανε ο αρχηγός μας σήμερα είναι να σφραγίσει την κλίκα που ο ίδιος δημιουργεί. Καταρχάς ο Νίνος ήταν ο πρώτος που την κατηγορούσε ότι άμα έρθει αυτή η κοπέλα εδώ μέσα θα γίνει χαμός και να μην την πάρουμε και παπαπαπαπα. Αλλά με το που μπήκε, μπουμ, αυτός και η Μαρία κατευθείαν να την καλοπιάσουν. Εγώ δεν είμαι έτσι σαν άνθρωπος. Εγώ θα πω μια κουβέντα εδώ, μια κουβέντα εκεί και αν καταλάβει κάποιος και θέλει να κάνει παρέμβαση μου, καλώς. Αν όχι και επηρεάζεται από τον άλλον που είναι από πάνω του, τι να κάνουμε. Έτσι είναι η ζωή. Δεν θα κάτσω να τον πείσω ή να την πείσω. Κατάλαβες. Ο αρχηγός κοιτάει όλη την ομάδα, κοιτάει την πάρτη του και την κλίκα του
κοιτάει όλη την ομάδα του. Δείχνει μία δειλία, διότι έτσι ο Νίνος μπορεί να πει, ξέρεις τι, εγώ δεν θα ψηφίσω τον Παναγιώτη, δεν θα ψηφίσω τη Φίβη, αναγκαστικά η Χριστιάνα θα το κάνει. Αλλά δεν μου αρέσει αυτή η υποκρισία του ήρωα για την ομάδα όλα. Θα φτιάχνω τη φωτιά συνέχεια, θα κάνω τα πάντα, αλλά είμαι ο υπεύθυνος για τις κλίκες μαζί με τη Μαρία και τρέχω πάνω σε δηλαδή δεν έχω την ευκαιρία με τον Ορφέα που το γουστάρω, δεν έχω μία φορά και βασικά είμαι και ευγενικός, δεν θα το κάνω, διότι θα ντρεπόμουν. Να σου πω, έλα μαζί μου, πάμε να κάνουμε αυτό μαζί. Χάρηκα πολύ που το πήρες. Ευχαριστήθηκα και εγώ χάρηκα που το πήρα και χάρηκα που το πήρα από τον Άγγελο, αν θέλεις, γιατί είναι πάρα πολύ καλό σε κάτι τέτοια, αλλά ήμουν εγώ καλύτερη, οπότε το ευχαριστήθηκα. Πάλεψα γι' αυτό, το διεκδίκησα και το κέρδισα. Το κέρδισα και από ένα πολύ δυνατό παίκτη στο τέλος που μείναμε. Πιστεύω ότι δεν πίστευε να το έχω και αυτό μου δίνει μια έξτρα χαρά. Ευθύνη. Είναι ευθύνη. Σκέφτηκα κι εγώ πώς θα ήταν αν την είχα αυτή την ευθύνη. Με αυτό το τοτέμ που έχω στα χέρια μου, πιστεύω ότι όλοι θα πρέπει να δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό στα επόμενα αγωνίσματα. Καταρχάς για να μην χρειαστεί να το χρησιμοποιήσω. Βεβαίως, όπως είπα και πριν, αλήθεια πιστεύω ότι δεν θα χάσουμε και θέλω όλη η ομάδα πραγματικά να πάει πάλι, να πάμε θεατές σε αυτό το συμβούλιο. Παρ' όλα αυτά υπάρχει περίπτωση να μην καταφέρουμε να πάμε όλοι θεατές. Σε αυτή την περίπτωση... Νομίζω πως η Ελένη θα υποδείξει με τα λεγόμενά της και αυτά που έχουμε πει ότι θα υποδείξει κάποιον που πιστεύει ότι είναι πιο αδύναμος στην ομάδα. Αλλά σίγουρα ναι, θα είναι κάποιος ή φίλος μου ή φίλη μου. Σίγουρα κάποια παιδιά εύχονταν μέσα τους να νικήσει ο Άγγελος, νομιζόμενοι πως δεν θα ψηφιστούν, ότι δεν θα τους δώσει. Εκεί που ήμουν με τον Στέφανο και με τον Άγγελο, στο τέλος, πραγματικά πόσοι θέλανε να κερδίσω και πόσοι θέλανε τον Άγγελο. Οι γνωστοί, νομίζω ήταν μισή-μισή. Μισή-μισή, Και μάλιστα και απροκάλυπτα φανερά κάποιοι. Νομίζω η Βίκη ήταν που φωνάζει στον Άγγελο, πάμε Άγγελε. Όντως. Φανερά, ναι. Ναι, δεν το πιάσα αυτό, ναι. Δεν το πιάσα, καλύτερα. Άντε, μπρο. Έμαθα πως η Βίκη υποστήριξε τον Άγγελο, σαν να την άκουσα κιόλας έτσι τώρα που το καλοσκέφτομαι. Όχι, δεν θα παίξει σε αυτή τη φάση κάποιο ρόλο. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε να νικήσουμε, να φάμε. Να φάμε και να νικήσουμε και αύριο, γιατί θα ήθελα πολύ να μείνουν σε ένα θεωρητικό πλάνο όλες αυτές οι συζητήσεις. Πάμε να κάνουμε ένα game. Ξεκουραστήκατε λίγο? Ναι. Για να δω φάτσες. Καλύτερα φαίνεστε, καλύτερα φαίνεστε. Έχουμε και πολύ ζέστη σήμερα. Είχαμε και ένα δύσκολο αγώνα ατομικής ασυλίας, ο οποίος έληξε. Βλέπω και τα κολλιέ φορεμένα ήδη στα κορίτσια. Τους πηγαίνουν πάρα πολύ. Φαντάζομαι νιώθουν περήφανες. Είμαστε όμως σε θέση να περάσουμε στον επόμενο αγώνα, ο οποίος έχει ένα έπαθλο εμπειρία. Καταπληκτικό. Έχει τα πάντα. Δεν έχω τίποτα δίπλα μου. Ελπίζω να μην ανησυχείτε. Κάτι θα δώσουμε, κάτι θα δώσουμε. Πριν όμως, να μετρήσω λιγάκι 3 και 3, 6 και 1, 7, 11. Σας είχα ανακοινώσει ότι οι Τίγρης μπήκαν στο παιχνίδι με αρκετές αποχωρήσεις, οικειοθελείς αποχωρήσεις. Έχουμε ανακοινώσει ήδη ότι θα μπουν 2 άτομα, ένας άντρας και 1 γυναίκα. Ήρθε η ώρα λοιπόν να υποδεχθούμε, χωρίς πολλά, τον καινούριο παίκτη για την κίτρινη ομάδα, για τις Τίγρης. Παρακαλώ. Το ότι πανηγυρίζουν και οι δύο ομάδες το έχω καταλάβει, σίγουρα τον θυμόσαστε από τα casting. Μαζί μας λοιπόν, Κέλλη Αλκαίος. Πώς θα σε λέω τώρα, δεν ξέρω.
Θα σε λέω, καλώς ήρθες. Θα σε λέω Κέλλη, θα λέω ο Κέλλης, ο Κέλλη. Πώς θα σε λέω. Καλύτερα, νομίζω ότι είναι πολύ Γιάννηδες, ακούγεται καλύτερα. Πολύ Γιάννηδες, καλύτερα σε λέμε ο Κέλλης λοιπόν. Κέλλης Αλκαίος στην κίτρινη ομάδα, τον θυμόσαστε από τα casting, είχε φτάσει μαζί σας μέχρι την τελική επιλογή. Τα κατάφερε, ήρθαν και πολλές ανατροπές για να καταφέρεις να πατήσεις το πόδι στο νησί. Πες μας λίγα πράγματα για σένα να σε γνωρίσει και ο κόσμος. Είμαι ο Γιάννης Κέλλης. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ. Γενικά θέλω να βοηθήσω την ομάδα μου, γιατί θεωρώ ότι είμαι δυνατός και στα αθλήματα εννοώ, οπότε θα προσπαθήσω να τους βοηθήσω. Χαίρομαι που είμαι στην κίτρινη ομάδα, γιατί είχα έρθει με κάποια παιδιά κοντά από την κίτρινη ομάδα. Οπότε είμαι χαρούμενος. Βέβαια και στην πράσινη να μου πάλι το ίδιο χαρούμενο σαν μου. Κάποια άτομα χαμογελούν που σε βλέπουν, αλλά δεν ξέρεις πώς θα τα φέρει αυτό το παιχνίδι. Εγώ χαίρομαι που τους βλέπω όλους. Γενικά ήθελα πολύ να έρθω να δω αυτό το τοπίο, αυτό το μέρος. Ήθελα πολύ να το ζήσω. Και νιώθω πάρα πολύ τυχερός που μπορώ και είμαι εδώ. Λοιπόν, επέλεξε να φορέσει κάτι μακριμάνικα από ό,τι βλέπω, τα έχεις μαζέψει. Βασταγερός ο Γιάννης Κέλλης. Νομίζω θα βοηθήσει την κίτρινη ομάδα. Βλέπω χαμόγελα. Ναι. Είστε χαρούμενοι για αυτή την νέα προσθήκη? Ναι, εννοείται. Χριστιανά, εννοείται. Εννοείται. Είναι ένας δυνατός παίκτης. Ναι. Σας έλειπε δυνατός παίκτης. Λοιπόν, να ενημερώσω ότι εκκρεμεί άλλη μία προσθήκη. Άλλη μία γυναίκα θα έρθει και θα προσθεθεί επίσης στη δική σας ομάδα. Καλώς ήρθες λοιπόν στην νέα σου ομάδα. Εύχομαι να έχεις μακρά πορεία και να το ζήσεις, γιατί νομίζω αυτό είναι το ζητούμενο. Και να σε ενημερώσω ότι για αυτή την εβδομάδα έχεις ατομική ασυλία. Δεν υπάρχει κίνδυνος να ψηφιστείς, άρα μπορείς να κοιμάσαι ήσυχος για λίγες μέρες ακόμη. Γιατί βρισκόμαστε στο τέλος της εβδομάδας. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε στο έπαθλο. Να σας ανακοινώσω ότι ακριβώς διεκδικείτε, γιατί δεν υπάρχει εδώ καλάθι, δεν υπάρχει τραπέζι. Φαντάζομαι ανησυχείτε λιγάκι. Ήρθε η ώρα λοιπόν να κάνω για άλλη μια φορά την ίδια δήλωση που έκανε και πριν λίγες μέρες. Η οποία δεν βγήκε σε καλό, ναι. Διεκδικείτε το μεγαλύτερο έπαθλο μέχρι στιγμής, μέχρι να έρθει το επόμενο, στο Survivor. Βλέπω μια μικρή ανησυχία. Να ανακοινώσω ότι ακριβώς είναι. Κλείνεται σχεδόν ένα μήνα στο νησί. Σε συνθήκες απόλυτης στέρησης, από πολλά πράγματα, από φαγητό, από στέγη, από πάτωμα, από... Τι να πρωτοπιάσω. Πολλές οι κακουχίες, μεγάλος ο εγκλισμός. Επειδή λοιπόν κάνατε με επιτυχία όλοι σας και μπράβο σας το πρώτο βήμα στο Survivor και έχετε περάσει τον διαβολομήνα θα έλεγα, δικαιούστε κάτι ξεχωριστό. Ήρθε η ώρα λοιπόν η ομάδα που θα κερδίσει σήμερα στον πολύ σημαντικό αγώνα που ακολουθεί να ξεπορτίσει. Δύο μπαλάκια θέλουμε να δούμε στο καλάθι για να κλειδώσει η πρώτη νεκροκεφαλή. Τι κάνετε ρε! Όχι με το χέρι ρε! Τι έκανες, έκανες πόρτες πάνω κάτω και ήσουν έτσι ρε! Δεν έκανες τίποτα, δεν έκανες αυτό. Ήρθε η ώρα λοιπόν να φύγετε για λίγες ώρες από τα νησιά σας, να μεταφερθείτε στην Πούντα Κάνα και να ξεκινήσετε τη βραδιά σας, με ένα υπέροχο γεύμα. Θα πάτε λοιπόν, θα καθίσετε σε καρεκλίτσες κανονικές. Θα φάτε ένα επιλεγμένο μενού το οποίο ξεκινάει με σουπίτσα. Κρατήστε λίγο χώρο όμως γιατί ακολουθεί και κρεατάκι εκλεκτό. Ήρθε η ώρα να νιώσετε πραγματικοί πελάτες. Πάμε. Και στη συνέχεια, αφού φάτε και χορτάσετε και χαμογελάσετε και δείτε ότι βρίσκεστε και πάλι πίσω στον πολιτισμό, συναυλία, να πάτε να πιείτε και κάτι στο Κόκο Μπόγκο! Το πιο φημισμένο show club της Λατινικής Αμερικής. Εδώ έρχονται όλοι για να κουνήσουν τα κορμιά τους. Εδώ έρχονται όλοι για να δουν υπέροχα θεάματα. Είναι κάτι που συνδυάζει, παιδιά, πραγματικά νομίζω είναι φάμιλο των show των Las Vegas. Παλιοί παίκτες το έχουν ζήσει, ακόμη μιλάνε γι' αυτό. Ήρθε η ώρα λοιπόν η νικήτρια ομάδα να το ζήσει απόψε κιόλας. Κάτι θα κάνουμε. Και το καλύτερο απ' όλα, μετά το κοκομπόγκο, επιστροφή στην παραλία σας. Τρομερό, το καλύτερο. Λοιπόν, βλέπω τις δίδυμες ήδη με κοιτούν με ανησυχία. Δεν ξέρω τώρα αν έχονται διάφορες συνειρμοί στο μυαλό σας. Βίκη, θέλω να σε ρωτήσω. Την τελευταία φορά που ανακοίνωσα το καλύτερο έπαθλο της χρονιάς μέχρι στιγμής, κερδίσατε στον αγώνα. Παίχτηκε το μετάλλιο από τις Τίγρης
Έφυγε το έπαθλο από τα χέρια σας, ήταν κάτι το οποίο σχεδόν σας τρέλανε. Κοίτα, Γιώργο, η αλήθεια είναι ότι δεν το έχω ξεπεράσει ακόμα. Ούτε εγώ, ούτε νομίζω τα περισσότερα παιδιά από την ομάδα μου. Δηλαδή, όσο το σκεφτόμαστε, τρελανόμαστε. Θέλουμε λίγο χρόνο να το ξεπεράσουμε υποχρεωτικά. Μου έρχονται πολλές εικόνες στο μυαλό. Μου έρχεται η εικόνα που ήρθε η Μαρία να μου ζητήσει συγγνώμη στα μέσα του αγώνα όταν ήμασταν 4-3 και δεν κατάλαβα ποτέ το γιατί. Και πού να φανταστώ εγώ τώρα με το αθώο μου το μυαλό θα μας κάνουν κάτι τέτοιο. Παιδιά, τα αφήνουμε πίσω όλα αυτά. Αλλά ναι. Τα αφήνουμε δεν πίσω. μας ενδιαφέρουν πλέον, δεν τους βλέπουμε καν. Και στην τελική πάλι καλά που το κάναμε γιατί ο Βλαδίμηρος έφυγε. Άρα θα το είχε και η ομάδα σας. Τους βοήθησε ο άνθρωπος και τον στείλανε πακέτο, κατάλαβες. Μάλιστα. Έλα, Άγγελε. Τον στείλανε πακέτο. Στο τελευταίο έπαθλο, ναι, ήμασταν λίγο overreacted, θα έλεγα, αλλά οκ, ήταν λογικό γιατί ήταν η πρώτη επικοινωνία, μας την κλέψανε μέσα από τα χέρια. Θεωρώ ότι να κλέβεις το χαμόγελο κάποιου για να χαμογελάσεις εσύ δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Η Μαρία ζητούσε συγγνώμη ενδιάμεσα από το παιχνίδι. Συγγνώμη. Τι ενδιάμεσα, ρε παιδιά, μιλάτε τώρα. Οπότε, το τελευταίο πόντο έγινε αυτό. Η Μαρία μας είπε κιόλας. Και το ακούσανε και παιδιά και ορφέας το άκουσαν. Δεν μπορεί να μου πει ακριβώς. Συγγνώμη λίγο. Ο Βλαδίμηρος και πολλοί άλλοι μας είπαν ακριβώς ότι ήταν επιλογή τους 100% και σχεδιάζαν κιόλας πώς θα μας το πούνε κιόλας. Δεν άφησαν και τον Βλαδίμηρο να το πει η Μαρία καλά, θα το πει πιο... Ολόκληρη πλεκτάνη. Καλά, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Τα αφήνουμε πίσω. Απλά τα λόγια ήταν συγγνώμη, μας αναγκάσαν να το κάνουμε. Δηλαδή, εκτός το ότι μας πήραν το έπαθλο, έτσι είναι το παιχνίδι, θα μπορούσαν να κάτσουν χωρίς να μιλάνε και να περάσει η μέρα να κάνουμε εμείς το θυμό μας και να τελειώνει από το να μας προσπαθήσουν και να μας κοροϊδέψουν. Εκτός ότι μας κλέψανε, ή να μπαίνουν στο σπίτι σου, να σου κλέβουν όλα τα έπλακα και να σου λένε «Ας την καφετιέρα πιάνεις, περσάει, κρίμα είναι». Μετά είπανε μήπως να μας δώσουν κιόλας, υποθετικά να μας δώσουν και ένα hot dog, δηλαδή. Και μας λυπήθηκαν κιόλας. Και γελάγαν και λέγανε. Οπότε, οκ, αυτό ήταν όλο. No hard feelings. Όλα καλά. Μάλιστα. Θέλει κάποιος άλλος να τοποθετηθεί εδώ στους αετούς? Ναι, λέω γελάγαν και λέγανε το καλύτερο έπαθλο και τρώγανε, ενώ στην ουσία ήτανε. Εμείς το κατακτήσαμε, εμείς το καταφέραμε με την αξία μας. Οπότε δεν καταλαβαίνω γιατί χαίρονται. Δεν το αξίζουν καν. Δεν το αξίζουν καν. Εγώ θέλω να πω από την πρώτη στιγμή το έχουμε αποδεχθεί. Εντάξει, εγώ καταφέρνω και γυρνάω κουμπάκια εύκολα. Δηλαδή ήταν σαν να έχασα. Οπότε no hard feelings όπως είπε και ο Άγγελος. Να μην χαλάσουμε καθόλου την ενέργεια. Πάμε δυνατά παιδιά σήμερα ενωμένοι. Θα δώσουμε όλα να το πάρουμε αυτό. Εντάξει. Μόνο αυτό μετράει. Ενωμένοι και δυνατοί. Λοιπόν, πάμε να σας εξηγήσω τι ακριβώς πρέπει να κάνετε. Πάμε. Πρέπει λοιπόν να μπείτε τριάδες μέσα στο παιχνίδι. 3 άτομα από κάθε ομάδα. Αρχικά θα πέσει ξύλο. Τι εννοώ? Έχετε ένα σκηνή με ένα βαρύδι, θα πρέπει να χτυπήσετε τα πρώτα 4 ξύλα και να τα πάρετε μαζί σας. Υπάρχουν ξύλα τα οποία θα χρησιμοποιήσετε στο τελευταίο εμπόδιο του στίβου μάχης. Αφού πάρετε λοιπόν αυτά τα 4 ξύλα, περνάτε χαμηλά εμπόδια και στη συνέχεια θα βρείτε μια γέφυρα. Στη γέφυρα υπάρχουν παρόμοια ξύλα, 6 στον αριθμό και 4 που έχετε εσείς, 10. Θα πρέπει να τοποθετήσετε όλα τα ξύλα για να δημιουργήσετε σκαλάκια. Και ο τελευταίος, αφού περάσετε ένας-ένας, θα πρέπει να μαζέψει και τα ξύλα να τα πάρει μαζί του. Θα πρέπει να τα πάρετε και οι 3 αυτά τα 10 ξύλα μαζί σας. Υπάρχει άλλο ένα εμπόδιο, το οποίο έχει νερό από κάτω, πρέπει να περάσετε από κάτω, ένας παίκτης να περάσει πρώτος και να πάρει ένα μεγάλο γάτζο για να φέρει τα ξύλα από την πάνω πλευρά της κατασκευής. Στο τέλος, αυτά τα 10 ξύλα θα πρέπει να μπουν σε βάσεις, 10 διαφορετικές βάσεις. Στόχος σας, επειδή είναι διαφορετικού μήκους, να φτιάξετε μια ευθεία κατασκευή. Υπάρχουν κρίκοι στην κορυφή κάθε ξύλου. Από αυτούς τους κρίκους θα περάσει ένα μεγάλο μπαμπού μισό κομμένο και στη συνέχεια 2 μπαλάκια πρέπει να φύγουν από τον μπαμπού και να καταλήξουν μέσα στο καλάθι για να πάρετε την νεκροκεφαλή. Νικήτρια θα είναι ομάδα που θα φτάσει πρώτη στις 4 νεκροκεφαλές και θα φύγει για φαγητό και κοκομπόγκο. Είστε έτοιμοι να παίξετε? Καλή επιτυχία, παιδιά. Let's go in goal. Να μας χαλάσουν την ψυχολογία. Όχι, με κάνουν πιο. Άκουσαν. Εκτίθονται με τη συμπεριφορά τους. Εκτίθονται με αυτά που λένε και με τα πρόσωπά τους. Εμείς, συγκεντρωμένοι στον αγώνα, πάμε να πάρουμε το έπαθλο. Μπορούμε λίγο? Ωραία. Λοιπόν, πρότασή μου είναι να μπούμε στην αρχή να πάρουμε πρώτους πόντους για προβάδισμα. Θα παίξουν και αυτοί με δυνατό. Γρήγοροι 2 άντρες. Ο ένας μπροστά να χτίσει την κατασκευή, ο τελευταίος επίσης γρήγορος για να ξεστήσει τη σκάλα. Να παίξουμε παρέα το πρώτο. Να παίξουμε παρέα. Και μετά να πάει ποιος? Να πάει. Απόστολε, θες να πάμε μαζί? Ναι. Θα πάμε με τα κορίτσια και μετά εγώ με τον Βλαδίμηρο με μια κοπέλα. Και Ελένη. Πάμε εμείς με Ελένη ή με Άτζη?
Ποια νιώθει πολύ δυνατή γι' αυτό σήμερα. Όντως, πείτε. Έτσι. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει ο μεγάλος αγώνας. Έχουμε για τις Τίγρης, τον Ορφέα, τη Γεωργία και τον Νίνο. Θα παίξουν απέναντι στον Τζον, την Αγγελική και τον Άγγελο. Έτοιμοι, πάμε! Με στόχο τις 4 νεκροκεφαλές σήμερα. Αρχικά θα πρέπει με αυτό το εκρεμές να χτυπήσουν τα ξύλα, να τα ρίξουν από τη θέση τους. Έπεσαν τα 2 για τους πράσινους. Δυνατά η Γεωργία, πρέπει να έχουν καλό σημάδι για να πέσει το ξύλο. Άλλα 2 έμπλεξαν εκεί τα σκοινιά. Ο Τζον Ριγάκης, ο αρχηγός, μαζί με την Αγγελική Κατσίνη. Αναλαμβάνει ο Άγγελος, δεν θα ρίξει, άλλα 2 έχουν μείνει. Θα ρίξουν και οι Τίγρης 1. Πάμε, Γιάννη. Κακό σημάδι μέχρι στιγμής για την κίτρινη ομάδα. Ο Άγγελος λίγο χαμηλά, πρέπει να κρατήσουν εκεί αντίβαρο με το χέρι τους για να ρυθμίσουν το ύψος του βαρυδίου. Ο Άγγελος και πάλι δεν βρίσκει προσοχή στα πόδια σας, παιδιά. Αν βρήκαν αγώνα το αυτό, δεν θα περάσουμε καλά. Πολύ ψηλά τα βαρύδια, θέλουν λίγο προσοχή. Όποιος έχει κάνει ψάρεμα πεταχτάρι μπορεί να το πετύχει. Η Γεωργία τρέχει και αποφεύγει το παρατσάκ που λέμε το βαρύδι. Και το άλλο, ρε. Η Αγγελική παίρνει θέση λίγο εκεί στη διαγώνιο. Όχι, δεν τράβηξε σωστά το σκηνή της. Άλλο ένα για τους πράσινους, προσπαθεί ο Ριγάκης. Προσοχή, παιδιά, είναι βαρύ. Ο Άγγελος, καλή ήταν η κατεύθυνση, δεν είχε πολύ δύναμη, τώρα πολύ δυνατά. Άλλο ένα, παιδιά. Γεωργία, περίμενε! Ένα ξύλο έχει μείνει και για τις 2 ομάδες. Βοηθήστε, ρε! Δυσκολεύονται λίγο στο πρώτο κομμάτι του στίβου μάχης. Πολύ ψηλά το βαρύδι του Άγγελου και τον Τζον. Προσοχή τα κεφάλια σας, παιδιά. Έφυγαν τα ξύλα για τις Τίγρης. Πρέπει να τα πάρουν γρήγορα κάτω από τα χαμηλά εμπόδια. Έχουν ένα σχετικό βάρος. Ο Ορφέας θα πάρει 2 μαζεμένα. Ενώ οι πράσινοι ακόμη παίζουν με τα βαρύδια. Αλλάξτε θέση! Τώρα η Γεωργία θα πάρει πρώτη θέση στην γέφυρα. Θα πρέπει να μπουν τα σανιδάκια στις κενές θέσεις. Και σιγά σιγά όπως προχωρούν θα πρέπει ο τελευταίος να τα μαζεύει. Πάμε. Κι άλλο. Έπαιξαν στα σκοινιά. Κακό ξεκίνημα για τους αετούς, οι οποίοι όπως είπαμε έρχονται εδώ μετά τον τελευταίο αγώνα που δεν κατάφεραν να απολαύσουν το έπαθλο. Έπαιξαν στρατηγικά, οι Τίγρης πήραν το έπαθλο και έχουν κάποια χρωστούμενα. Φάνηκαν αυτά στην κουβέντα μας. Θέλουν να δώσουν απάντηση, αλλά τους βλέπω να καθυστερούν. Τώρα το καταφέρνουν. Πάμε, Βίνε, πέτα τα έξω. Πέρασε η Γεωργία. Δυνάτη η Γεωργία να πετάξει τα ξύλα μπροστά. Ο Ορφέας και Νίνος πιστεύουν ότι μπορούν να κάνουν το αλματάκι. Εκεί δεν είναι μεγάλη απόσταση. Ζητάνε ο Ορφέας και ο Νίνος να πετάξουν τα μπροστινά σκαλιά. Τώρα κατάλαβα τι ακριβώς κάνουνε. Συνεχίζουν, βγάζουν και τα υπόλοιπα σκαλιά και ο Νίνος έχει καθαρίσει τη δική του περιοχή. Προσοχή, παιδιά, στα ξύλα πώς τα πετάτε, είναι πολύ βαριά και τα πατήματά σας. Πιο γρήγορα, είναι. Ο Ορφέας θα χάσει την ισορροπία. Πήγαμε. Θα μείνει εκεί καθιστός. Τώρα πρέπει να ανέβει να περάσει πάνω από τη σκάλα. Τελευταίο σκαλί έχει μείνει για τις Τίγρης. Θα το πάρει ο Νίνος. Γρήγορα ο Ορφέας για να τραβήξει με το γάτζο. Φύγε! Το κυκλικό άξονα εκεί πέρα δεν χρησιμοποιεί καν το γάτζο. Ο Ορφέας μπορεί να το κάνει αυτό. Μπράβο, Γεωργία. Στην περίπτωση που δεν φτάνει, υπάρχει ο γάτζο εκεί για να χρησιμοποιήσουν. Το ίδιο κάνει και ο Άγγελος. Έτσι. Γρήγορα! Υπάρχουν κομμάτια τα οποία έχουν διαφορετικό μήκος. Εκεί μπορεί να χρειαστεί ο γάτζος. Πάμε! Γρήγορα! Γεωργία, φύγε! Τα ορλιαχτά που ακούτε είναι από τον Στέφανο Βλάχο. Τελευταίο μόνο, Τσιγκέλη. Οι πράσινοι θέλουν αυτόν τον αγώνα. Είναι η πρώτη φορά που κάποια ομάδα θα φύγει από την παραλία. Περνάνε στο στήσιμο οι Τίγρης. Περιμένουν και τον Νίνο εδώ και οι 3 μπορούν να βοηθήσουν. Πρέπει να φτιάξουν μια πλατφόρμα ουσιαστικά ίδιου ύψους. Είναι μακρύ, Αγγελική είναι μακρύ. Τα ξυλάκια έχουν διαφορετικές εσοχές. Εδώ. Πρέπει να πετύχουν το ίδιο ύψος ακριβώς για να μπορέσει μετά στη συνέχεια να μπει η τελική κατασκευή. Το κομμένο μπαμπού. Εκεί θα κυλήσει το μαντάκι. Πηγαίνουν καλά οι πράσινοι μέχρι στιγμής. Βλέπω κάποιες διαφορές στα ύψη για τους κίτρινους. Οι Τίγρης εκεί πρέπει να δουν τι ακριβώς φτιάχνουν. Όχι. Σωστά το βάζει η Αγγελική. Ο Ριγάκης προσπαθεί να βάλει το μεγάλο κομμάτι για να δούμε αν θα μπει σε ύψο σωστά. Το πρώτο είναι λάθος. Έχει μπει το πρώτο όμως, τώρα θα μπει σωστά. Τώρα μπορούν να βάλουν τον μπαμπού. 2 μπαλάκια θέλουμε να δούμε μες στο καλάθι για να κλειδώσει η πρώτη νεκροκεφαλή. Παίζουμε στις 4 νεκροκεφαλές. Καλά είμαι εδώ. Πάμε. Εδώ δεν είναι, πάρε αυτό. Θα υπολογίσουν το ύψος. Πόσο έξω να βγάλουν το μπαμπού είναι αρκετά έξω.
Θα μετριάσουν λίγο τη δύναμη. Τρέχει ο Άγγελος, θα το αναλάβει τώρα. Ένας παίκτης αναλαμβάνει τις βολές. Ποιος είναι, Άγγελε? Σήκω αυτό πάνω. Έτσι, μπράβο. Όχι, ούτε εδώ. Εμπιστεύονται. Βάλ' το καλά, έτσι. Πράσινοι εμπιστεύονται τον Άγγελο. Τσάκα, ο οποίος θα κάνει άλλη μια βολή. Πολύ καλά πήγε. Θα πάει λίγο. Το Μπαμπού προσπάθησε λίγο να τα ανασηκώσει. Δεν είναι εύκολη βολή, δεν έχει καλή οπτική επαφή. Η προηγούμενη ήταν πολύ καλή η προηγούμενη. Το κατάφεραν και οι Τίγρης. 0-0. Να βοήθησε το εδώ πάλι. Να το πρώτο μπαλάκι, παραλίγο και το δεύτερο. Έτσι ρε Σάκαλε, έτσι ρε Σάκαλε. Για να δούμε τον Ορφέα. Σήκωσε το Ορφέα. Ορφέας, παραλίγο, δεύτερο. Δεύτερο για τους αετούς. Πανηγυρίζουν το 1-0. Έτσι. Έτσι. Άιντε. Μπράβο ρε Σακάλια. 1, 2, 3. Άιντε. Έτσι. Ποδαράκι το κοίταξες πώς το κάνεις. Ο Άγγελος το σήκωσε λίγο. Να έχει λίγο power, παιδιά, απαλά. Να έχει μπώσει κάτω σκηνή. Δεν είναι τετωμένο το σκηνή. Οκ, αλλά θα σου πω πρέπει από μπροστά ή πρέπει να φύγει και όχι, από μπροστά το πετυχαίνεις και πέφτει. Όταν φτάνετε εδώ, τα βάζεις, περπατάς και μετά θα μπεις εσύ μπροστά, θα σταθούν τα πόδια και θα τα Ποιος σουτάρει? μετά εδώ πέρα το ίδιο. Του το είπα, το έχει. Επίσης φαίνεται στο περίπου τα ξύλα όταν είναι σωστό. Δηλαδή δείτε το μήκος τους, να ξέρετε το μήκος τους περίπου. Παιδιά, και κάτι άλλο. Και κάτι άλλο. Μέσα στη βάση, το τελευταίο θυμάσαι, Νίνο. Δεν παίρνουν, πρέπει να το κοιτάξετε γιατί έχει κάποιο ξύλο που μπορεί να σταθεί εδώ και έχει μετά πιο κάτω να πάει. Αν το γυρίσεις προς την πλευρά του κρίκου, αν το βάλεις από την άλλη πλευρά δεν μπαίνει. Α, ναι, οκ. Αν το γυρίσεις από την πλευρά που πρέπει να κοιτάει ο κρίκος για να φύγει το μπαλάκι, μπαίνουν όλοι. Δεν έχουμε δοκιμάσει τη δύναμη της μπάλας. Χάσαμε πολύ χρόνο εκεί στο τέλος. Οπότε αυτό που σου είπα στην μπάλα, ένα τικ πάνω και την κάνεις αυτό. Δεν θέλει να πάει φύγει δυνατά. Πρόσεξε με, όχι αυτό. 1-0 η ΑΕΤ. Συνεχίζουμε με Χριστιάνα, Μαρία και τον καινούριο παίκτη για τις Τίγρης, τον Γιάννη Κέλλη. Θα παίξουν απέναντι στον Απόστολο και τις δίδυμες, τη Βίκη και τη Μέρη Πετινάρη. Έτοιμοι, πάμε! Δεύτερη αναμέτρηση. Γιατί ήδη έκαναν το 1-0 και το πανηγύρισαν δεόντως. Λίγο το πρώτο ξύλο για τον Αποστόλη. Πρώτο ξύλο για την Μαρία. Το χτύπησε στην επαναφορά. Θα μπει το πρώτο ξύλο και για την πράσινη ομάδα. Προσοχή εκεί στην επαναφορά. Προσπαθεί να το πιάσει ο Αποστόλης. Άλλα 3 ξύλα για κάθε ομάδα. Πρέπει εκεί να τζογάρουν λιγάκι με το σκηνή. Ωραία, πάμε, πολύ ωραία. Άλλο ένα τώρα για τη Χριστιάνα Γρηγοράσκου. Πάμε Απόστολε! Πάμε ρε, στραβό, συρρήκτο. Πάμε μια καλή! Λίγο Αποστόλης, λίγο ψηλά η βολή του. Μπράβο, πάμε! Πάμε παιδιά! Κατάφερε να φορέσει το κολλιέ της Χριστιάνα. Ευγενική χορηγία του Νίνο. Παράτησε τον αγώνα. Άλλο ένα ξύλο έχει μείνει για τους αετούς. Σημαδεύουν και οι 3 στο ίδιο σημείο. Για να δούμε και τον νέο παίκτη. Θα καταφέρει να χτυπήσει το ξύλο, παίρνει και το χειροκρότημα. Τελευταίο ήταν αυτό για τις Τίγρης. Άλλο ένα έχει μείνει. Ο Αποστόλης σημαδεύει. Το κάνει. Έφυγαν και οι πράσινοι. Ωραία αναμέτρηση. Ένας αγώνας ο οποίος απαιτεί πολύ καλή συγκέντρωση και πολύ καλή συνεργασία. Και η ταχύτητα είναι ζητούμενο. Ο Αποστόλης θα βγει πρώτος. Η Μαρία προσπαθεί τώρα, πρέπει να μπουν τα σκαλοπατάκια. 6 είναι ήδη τοποθετημένα. Πρέπει να φτιάξουν τα 4 και στη συνέχεια 1-1 να τα απομακρύνουν. Ο Αποστόλης μπαίνει μπροστά για την κατασκευή. Και τώρα πάμε, πρέπει να αφαιρέσουν 1-1. Θα τα περάσουν στον μπροστινό τους παίκτη. Πάμε, μπράβο! Παίρνε το! Πέρασε εκεί η Μαρία. Πάμε! Φύγετε, έλα! Όλοι οι παίκτες από τον κίτρινο πάγκο έχουν γίνει κουβάρι. Φύγε! Πλησιάσει εκεί να εμψυχώσουν. Μέρη, φύγε! Μέρη, φύγε! Πάρα πολλές φωνές και από τους πράσινους. Φύγετε, έλα! Μπερδεύτηκαν οι δίδυμες. Θα φύγουνε πιο μπροστά. Προσοχή, τα ξύλα πρέπει να πάνε από πάνω. Να η Βίκη Πετινάρη. Στήστα εκεί Μαρία να είναι έτοιμα, στήστα. Στέλνει ο Αποστόλης 1-1 τα ξύλα. Εδώ αν δεν υπάρχει δύναμη βάζουμε και το γάτζο. Μπράβο! Μπέμπε! Πρόσεχε! Άλλο ένα δυνατά, προσοχή τα κεφάλια σας. Μαζεύει ξύλα πάνω στην κατασκευή. Μαρία Λιμπεροπούλου τι ακριβώς κάνει. Θα δυσκολευτεί στη συνέχεια. Θα αναλάβει ο νέος. Δυνατός φαίνεται, βασταγερός. Πρόσεχε! Πέρασε και η Μέρη, περιμένει ο Αποστόλης σωστά εκεί. Πραγματικός χαμός στους πάγκους, για να δούμε. Πάμε! Διαφορετικά πράγματα.
Φτιάχνουν και πάλι πράσινη πρώτη την κατασκευή. Πρέπει να μπουν στο ίδιο ύψος. Όλοι πάσαλοι. Δεν μπορεί να τοποθετήσει η Χριστιάνα. Σωστά την ενημερώνει η παιχνιδάς. Πρέπει να περάσουν όλα τα ξύλα. Τώρα μετράει κανονικά η προσπάθειά της. Τα πρώτα ξύλα εκεί έχουν πρόβλημα. Για να δούμε. Αυτό είναι το μήκος, το πρώτο. Αλλά δύο ξύλα παιδεύουν εκεί οι πράσινοι. Λάθος το ύψος. Μπερδεύονται οι δίδυμες, μπερδεύω και εγώ, δεν μπορώ να τις ξεχωρίσω. Περίμενε. Τα ξυλάκι εκεί δεν ταιριάζει. Αυτή μάλλον είναι η τελευταία αλλαγή για την πράσινη ομάδα. Σωστά μπήκε και το πρώτο τελευταίο και το τελευταίο. Τώρα μπορούν να περάσουν. Ο Αποστόλης θα αναλάβει τις βολές. Περιμένει να περάσει πρώτα τον Μπαμπού. Μπράβο, Χριστιανά. Μπήκε το Λούκι. Για να δούμε ο Αποστόλης τι θα κάνει. Από εκεί βάλτε, από πίσω. Περνάνε Μπαμπού και οι κίτρινοι. Ο Αποστόλης σηκώνει και κάνει πρώτο καλάθι. Άλλο ένα για να κάνουν το 2-0, να διπλώσουν τους πόντους. Ο Αποστόλης σημαδεύει, όχι. Γρήγορο σπριντ. Η Μαρία θα αναλάβει για την κίτρινη ομάδα. Σηκώνει η Μαρία για τις Τίγρης, όχι. Χαμηλά η βολή της, ψάχνει τον μπαλάκι, είναι δίπλα στα πόδια της, δεν το έχει δει. Φωνάζει ο Νίνος. Δίπλα σου. Ο Αποστόλης προσπαθεί να το εκτρέψει. Περνάει, όχι. Χαμηλά είναι η βολή του. Η Μαρία, όχι, δεν θα ισοφαρίσει. Άλλη μια προσπάθεια, μεγαλύτερη ταχύτητα για τον Αποστόλη. Μέσα είναι. 2-0 για τους αετούς. Ναι, μπράβο ρε κορίτσια. Αταμάτητες, Μπράβο. Ένα τικ. Θέλω Τίποτα απλά παραπάνω. Αυτό. να κάνω αυτή η αφιέρωση σε εσάς. Ναι. Γιατί σας ένιωσα δίπλα μου και σας ευχαριστώ. Απόστολε! Πάμε ένα αετή. Πάμε ένα αετή. 1, 2, 3. Αετή! Πάμε! Πάμε ρε τσακάλια, πάμε! Δεν αισθάνομαι πολύ καλά γιατί πρώτο παιχνίδι θα ήθελα να βοηθήσω την ομάδα μου με μια νίκη. Τελικά δεν τα καταφέραμε δυστυχώς. Στη σκάλα ίσως έπρεπε να το χειριστούμε λίγο διαφορετικά. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Ελπίζω στο επόμενο παιχνίδι να τους βοηθήσω με μια νίκη. Κάνανε πάρα πολύ καλά τη σκάλα. Κάνανε πολύ γρήγορα τη σκάλα. Αυτό θέλω να δούμε τη μέθοδο για τη σκάλα, να μην καθυστερήσουμε. Αργήσαμε, στη σκάλα κάναμε δύο λάθη. Ένα που μπήκε το ένα στραβά, όπως να είναι, και ένα το τελευταίο που πήγαμε και ξαναγύρισαμε να το ξαναβάλουμε. Μαζεύεις εσύ τα ξύλα. Ναι, ρε, εγώ τα μαζεύεις και τα πετάς πίσω. Πολύ σημαντικό στο τέλος, κοιτάμε μέσα στις τρύπες, φαίνεται. Ειδικά η μεγάλη και η μικρή. Κοιτάς αν είναι πάνω αρχικά, ότι είναι εκεί που είναι. Ναι, στραβός. κοιτάει από εκεί, εντάξει. Κοιτάει κάτω. Και τα ριχά φαίνονται, κάνουν μπαμ. Ναι, ρε. Βαθιά. Πόσα ριχά έχει. Απλά τα βάζετε καλά μέσα. Ναι, πόσα ψηλά είναι. 4, τα ψηλά είναι κανένα 2. 2-0 οι αετοί. Συνεχίζουμε με τον Μιχάλη Κονδύλα, τον Βλαδίμηρο και τον Στέφανο για τους αετούς απέναντι στον Ορφέα, τον Παναγιώτη και τον Νίνο. Έτοιμοι! Ξεκίνησαν δυνατά οι πράσινοι. Για να δούμε αν θα συνεχίσουμε τον ίδιο τρόπο. Οι Τίγρης πρέπει να ψάξουν να βρουν τρόπο να μπουν στο παιχνίδι. Δεν έχουν σκοράρει ακόμη. Δεν έχει πέσει σωστά αυτό το ξύλο για τον Βλαδίμηρο. Τρέχει να στήσει πολύ δυνατά ο Στέφανος. Και εύστοχα. Κατέβασε το ξύλο. Βλαδίμηρος έκανε λάθος και πρέπει να διορθώσει. Βάζει τώρα σε ισορροπία σωστά το ξύλο. Τώρα μπορούν να συνεχίσουν. Ο Στέφανος προσπαθεί και για το δεύτερο. Ο μόνος που πέτυχε μέχρι στιγμής. Ένα ξυλάκι. Οι υπόλοιποι σημαδεύουν οι Τίγρης. Δεν τα πάνε πολύ καλά. Ο Νίνος παραλίγο να περάσει. Χτύπησε εκεί μέσα στο καλάθι ο Νίνος. Έπεσε τελικά το σανίδι και δεύτερο για τον Νίνο. Μπράβο! Παναγιώτης τρέχει να μαζέψει. Αλλάζει γωνία ο Νίνος. Καλή τεχνική του. Δεύτερο ξύλο έχει πέσει και για τους πράσινους. Μαζεύει ο Κονδύλας, ο Στέφανος, ο Βλαδίμηρος. Επιστρέφουν. Άλλο ένα για τον Νίνο. Αυτός έχει κάνει το 3-3. Σημαδεύει ο Ορφέας, δεν τα καταφέρνει ο Παναγιώτης. Μαζεύει και πάλι ο Νίνος, το παίρνει πάνω. Δεν θα το πετύχει αυτή τη φορά. Ένα ξύλο πίσω οι πράσινοι. Θα πέσει άλλο ένα, όχι. Έμεινε μετέωρο εκεί το ξυλάκι. Ο Ορφέας προσπαθεί να το εκτρέψει από την ισορροπία του τελευταίο. Ο Νίνος άλλη μια προσπάθεια. Ο Παναγιώτης με τον ίδιο τρόπο. Χαμηλά η βολή του. Θα ρίξει ένα και ο Μιχάλης Κονδύλας. Έπεσε το τελευταίο για τις Τίγρης. Παίρνουν προβάδισμα. Οι πράσινοι θέλουν ένα ξύλο ακόμη. Σημαδεύει ο Κονδύλας. Δεν το πετυχαίνει. Ο Βλαδίμηρος παραλίγο. Ο Στέφανος που πέτυχε το πρώτο ξύλο περιμένει τον συμπαίκτη του να φύγει από την πορεία του. Δυνατή βολή ουρλιαχτά από τον Στέφανο Βλάχο. Δεν έχουν φέρει αποτέλεσμα. Οι Τίγρης κινούνται γρήγορα. Έχουν φτάσει στη γέφυρα. Ξεκινάει η κατασκευή. Ο Νίνος προσπαθεί να κερδίσει βήματα εκεί. Αφήνει το πρώτο σκαλί ανοιχτό. Πρέπει να μπει όμως να γεμίσουν όλα τα σκαλάκια και τώρα στη συνέχεια πρέπει να τα βγάλουν. Οι πράσινοι παιδεύονται ακόμη. Ρεσιτάλ αστοχίας.
Θα το κάνει. Ο Βλαδίμηρος το κατάφερε. Τρέχουν να καλύψουν το χαμένο χρόνο. Πετάει μπροστά όλα τα βαριά μαδέρια ο Νίνος. Περνάει ο Στέφανος. Πρέπει να κατασκευάσουν γέφυρα. Οι Τίγρης κινούνται ταχύτατα τώρα. Πάρ' το πάνω, πέτα το, πάμε. Για να δούμε αν μπορούν να πάρουν νεκροκεφαλή να μπουν στο παιχνίδι. Τελευταίος, καλή προσοχή εκεί στα πατήματά σου, Ορφέα. Πέρασε και αυτό. Οι πράσινοι τώρα στείλουν, βάζουν τον Στέφανο μπροστά. Πρέπει να μπουν όλα τα σανίδια, όλα τα μαδέρια για να συνεχίσουν. Παραλίγο εκεί ο Κονδύλας να εμβολήσει τον Στέφανο. Φεύγει ο Στέφανος σαν ελαφάκι. Πέρασε γρήγορα, περιμένει να του μεταβιβάσουν τα μαδέρια. Οι Τίγρης ήδη περνάνε όλα τα ξύλα μπροστά. Ο Νίνος έχει μείνει εκεί. Δεν χρειάζεται ο Γάτζος, έχουν δύναμη. Ο Στέφανος πετάει άλλο ένα ξύλο μπροστά. Πολύ καλό προβάδισμα τώρα για τους κίτρινους. Για να δούμε αν οι Τίγρης μπορούν να πάρουν την νεκροκεφαλή. Φωνές από τον πράσινο πάγκο ζητάν μεγαλύτερη ταχύτητα. Βλέπουν ότι έχουν μείνει πολύ πίσω. Πετάει τα ξύλα πολύ δυνατά. Ο Βλαδίμηρος έχει δυνατά χέρια. Το πρώτο πέρασε. Μόνο το ασάλιο του που λέμε. Παραλίγο εκεί, λάθος. Τι κάνετε ρε! Όχι με το χέρι ρε! Τώρα έχει σφινώσει το ξυλάκι, έχουν μικρότερο μέγεθος αυτά. Ενώ οι κίτρινοι στείλουν, προσπαθούν να φτιάξουν στο ίδιο ύψος όλα τα μαδέρια. Ο Στέφανος λίγο αδύναμα. Θα πάρει το Γάτζο ο Μιχάλης Κονδύλας. Χάνει χρόνο έτσι. Δυνατά εμβολήσει και πάλι εκεί ο Βλαδίμηρος. Έλα! Τελείωσε! Παίρνα! Παίρνα Βλαδίμηρε! Παίρνα! Παίρνα Βλαδίμηρε! Δυνατά ο Βλαδίμηρος. Έξυπνα περίμενε ο Στέφανος, μην το φάει στο κεφάλι. Πάμε για το στήσιμο. Έχουν μπερδευτεί λιγάκι εδώ οι κίτρινοι. Τι κάνουν? Όχι! Βγάλ' το Στέφανε αυτό! Βγάλ' το! Στέφανε, βγάλ' το! Δεν έχουν κάνει σωστή κατασκευή Τίγρης. Πρέπει να δουν κάθε φορά αλλάζει το ύψος. Υπάρχουν βάσεις μέσα στην κατασκευή και δεν το πάνε καλά μέχρι στιγμής. Να η ευκαιρία των αετών για την επίθεση. Μέχρι στιγμής ό,τι έχουν στήσει είναι σωστό. Χάνετε χρόνο, come on! Λάθος και ο Στέφανος θα στήσει άλλο ένα σωστό. Πρέπει να φύγει πίσω εκεί ο πάγκος των πράσινων. Κοντεύουν να μπουν μέσα στον αγώνα. Λάθος στήσιμο, σωστό από τον Στέφανο. Άλλη μια φορά. Ο Στέφανος ό,τι έχασε σε δύναμη το βρήκε σε στοχοθέτηση και ταχύτητα. Φωνάζουν εκεί, έχει γίνει κάποιο λάθος. Για να δούμε. Ουρλιάζει η Αγγελική, τώρα μπήκανε σωστά οι δακτύλοι. Οι κίτρινοι έχουν θέμα, κάτι δεν πάει καλά. Ένας δακτύλιος εξέχει. Περνάει το προβάδισμα τώρα στους αετούς. Ξεκίνησε ο Βλαδίμηρος. Παραλίγο να κάνει το πρώτο καλάθι. Τώρα μπήκανε σωστά οι δακτύλοι. Ποιος θα αναλάβει? Ο Βλαδίμηρος, άλλη μια βολή. Χτυπάει τον μπαμπού, δεν θα βάλει καλάθι. Ο Νίνος ξεκινάει. Δεν έχει μπει καλάθι για καμία ομάδα μέχρι στιγμής. Εκεί, μπαίνει. Βλαδίμηρος όχι, ούτε ο Νίνος. Πρώτο καλάθι για την κίτρινη ομάδα. Ο Νίνος θέλει άλλο ένα για να μπουν στον αγώνα. Σημαδεύει, το καταφέρνει. Νεκροκεφαλή για τις Τίγρης, 2-1 το σκορ. Τι έκανες, γιατί πήγαινε ερχόσουν εκεί πέρα? Τι έκανες, γόνους πάνω κάτω και τι ήσουν έτσι πάνω κάτω. Δεν έκανες τίποτα, πρέπει να ξοδοτώσεις. Δεν είχατε δει πίστα, τέλος. Δεν είχατε δει πίστα. Όταν παίζουμε τέλος, δεν κοιτάτε. Μέρη, τέλος! Αρχίσαμε πολύ στα πρώτα. Στοπ! Ηρεμία. Έλα, παιδιά. Τα πρέπει να ρίχνω εγώ τα ξύλα. Μέσα μπορείτε να κοιτάξετε πόσο, αν θέλει, βαθύ. Να ξέρεις ότι τα βαθιά θα μπουν εκεί και φαίνεται. Αν κοιτάξετε τι φαίνεται. Να σας πούμε κάτι που είδαμε εδώ απ' έξω. Τι κάνατε? Βάζατε, είχατε βάλει τις τρύπες και μετά είχατε αφήσει και τις λάθος μέσα. Και οπότε τι κάνατε? Ψάχνατε σε τρύπες που υπάρχουν. Και αυτό η βέργα που πρέπει να μπει, πρέπει να μπει στη βέργα που είναι λάθος. Πρέπει να βγάλετε όλα τα λάθη, να βρείτε ποια είναι τα σωστά, να βγάλετε όλα τα λάθος και μία να δοκιμάσετε. Στα σκαλιά πάνω βάλτε την πρώτη να παίρνει τα ξύλα, τα δίνετε και τα πετάει έξω. Πήγαινε μπροστά στη γέφυρα. Μπροστά εσύ. Μάμα τα βάζει, Μπροστά να τα πάει. Όχι. Ας μείνει τελευταία να τα σηκώνει. Τελευταία τα βγάλει. Να είστε πίσω γρήγορα. Να τις δίνετε ξύλα. Μήπως να περάσει και να φύγει και να τα βγάλουμε εμείς. Στη μέση. Εγώ θα κάνω και επίσημα στο Γιάννη τον Κέλλη. Που είναι στις Τίγρης. Μαζί και τρεις. Που τα κάνα!
Όταν έρθουμε εδώ, πρέπει να δεις αυτά, ξέρεις τι είπες. Τώρα, αν έρθεις από πάνω, βλέπεις αν κάτι είναι βαθύ. Εσύ, αν δεν κρατάς μεγάλο, μην το βάλεις στο βαθύ. Είναι απλό. Το έχεις. Οι τρεις άντρες για τις Τίγρης έφεραν την ακροκεφαλή 2-1 το σκορ. Συνεχίζουμε με τρεις γυναίκες από κάθε ομάδα. Εκατερίνα, Μέρη και Ελένη. Απέναντι σε Χριστιάνα, Φίβη και Γεωργία. Έτοιμες? Για να δούμε τις πρώτες βολές. Παίρνουν θέση τα κοριτσιά. Παραλίγο η Μέρη Πετινάρη. Εκατερίνα, μια χαμηλή βολή εκεί στη βάση. Δεν πέρασε της Γεωργίας. Δοκίμασε το πέταγμα. Η Φίβη δοκιμάζει. Δοκιμάστε πέταγμα και όχι swing. Τα κατάφερε η Γεωργία. Τα κατάφερε και η Κατερίνα. Ένα ξύλο κάτω και για τις πράσινες. Προσπαθεί η Μέρη, άλλο ένα θα βρουν και άλλο ένα. Ένα έχει μείνει μόνο στην κίτρινη ομάδα. Για τις Τίγρης προσπαθεί η Φίβη, δεν το κατάφερε. Μαζεύει η Γεωργία, επιστρέφει. Ένα έχει μείνει και για την πράσινη ομάδα, το κατάφερε η Μέρη Πατινάρη. Φεύγουν και οι δύο τριάδες ταυτόχρονα. Φύγε! Η Μέρη οδηγεί την κούρσα για τους αετούς. Η Φίβη περνάει μπροστά για τις Τίγρης. Στο ίδιο σημείο και τα 6 κοριτσιά. Θέλει καλή συνεργασία τώρα. Εδώ είναι το παιχνίδι. Εδώ μπορούν να κερδίσουν δευτερόλεπτα. Πρέπει να μπουν όλα τα μαδέρια στη θέση τους. Κατασκευάζει η Φίβη. Για τις Τίγρης περνάει μπροστά. Η Ελένη Κατσάρα. Άλλο ένα πρέπει να βάλουν οι πράσινες. Το κατάφεραν. Περνάνε τώρα, έχουν την Εκατερίνα στη μέση. Η Μέρη Πετινάρη ξεκινάει να μαζεύει ήδη. Ζητάει την Εκατερίνα να πλησιάσει. Ξεχάστηκε λίγο η Εκατερίνα Λιτβινόβα. Θα γίνει ο διάμεσος κρίκος. Ήδη δύο μαδέρια έχουν περάσει για την κίτρινη ομάδα. Χαμός, πάρα πολλές φωνές. Και από τους δύο πάγκους. Είναι το πρώτο πολύ μεγάλο έπαθλο της χρονιάς. Γεύμα στην Πούντα Κάνα. Προσοχή, Χριστιάνα, έχασε την ισορροπία της. Και κόκο μπόγκο το βράδυ. Η πρώτη απόδραση από την παραλία. Μετά από έναν μήνα. Στήστα εκεί, μπράβο Φίβη. Γεωργία, άλλα και στήσε. Πέρασαν τα ξύλα και για τις δύο ομάδες. Περίμενε! Μέρη, ρίξω αλλιώς. Η Μέρη έχει δυνατά χέρια. Φεύγουνε τα ξύλα, μαζεύει και η Φίβη. Τρίτο ξύλο. Άλλο ένα και για τους αετούς. Η Μέρη έχει δυνατά χέρια, το έβγαλε εκτός οδηγού, αλλά πέρασε το ξύλο. Πολύ δυνατές βολές, την εφοδιάζει η Κατερίνα Λιτβινόβα, ωραία συνεργασία. Τελευταίο ξύλο για τις κίτρινες, δεν πέρασε σωστά. Σπρώχνει η Χριστιάνα Γρηγοράσου, το κατάφερε. Η Μέρη, άλλο ένα τελευταίο πέρας και η Κατερίνα θα ξεκινήσει την κατασκευή. Τελευταίο περνάει και ξεκινάνε όλες μαζί. Και η Κατερίνα ψάχνει να δει πού ακριβώς θα βάλει το κοντό ξυλάκι. Πίσω παρακαλώ, η πάγκη παιδιά, λίγο πιο πίσω, ευχαριστώ. Μέρη, γρήγορα! Η Γεωργία ψάχνει να βρει την σωστή θέση για το πολύ μεγάλο μαδέρι. Αυτό έχει πάρει στα χέρια της. Η Εκατερίνα προσπαθεί εκεί να βρει τρύπα, φωνάζει ο Άγγελος από πίσω. Δεν έχει πει σωστά αυτό, σωστό είναι για την Εκατερίνα. Η Ελένη έκανε λάθος. Άλλα δύο ξύλα έχουν στα χέρια κίτρινες. Λάθος η τοποθέτηση για τη Φίβη. Για να δούμε εδώ τι έχει πάει λάθος στην πράσινη ομάδα. Σίγουρα είναι λάθος αυτά τα δύο. Κάτι έχει πάει λάθος εκεί και για τις δύο ομάδες. Το κατάφεραν οι κίτρινες. Το πράσινο ίσως να θέλει αλλαγή, μπερδεύτηκαν λιγάκι. Το κουνάει λίγο εκεί η Μέρη. Το κατάφεραν, σωστό είναι. Ξεκίνησε η Φίβη ήδη. Δεν θα κάνει καλάθι. Παίρνει θέση και η Μέρη Πετινάρη. Η Φίβη σημαδεύει για την ισοφάριση. Πρώτο μέσα για τη Φίβη. Άλλο ένα για το 2-2. Δεν θα το βάλει η Μέρη Πετινάρη. Η Φίβη σημαδεύει δυνατά. Εκτός είναι. Δίνει χρόνο στην αντίπαλο. Η Μέρη άλλη μια προσπάθεια. Είναι λίγο λοξό. Δεν θα το βάλει. Έχει κι άλλο μπαλάκι η Φίβη. Άλλη μια προσπάθεια. Όχι, αδύναμη βολή της. Η Μέρη δεν θα το βάλει. Δεν έχει βάλει καλάθι. Η Φίβη δίνει λίγη όθηση παραπάνω. Λίγη ταχύτητα στο μπαλάκι της. Εκτός είναι. Η Μέρη έχει ευκαιρία να ισοφαρίσει. Πρώτο καλάθι και για τη Μέρη ισοφαρίσει. Στο καλάθι θα κρυθεί αυτή η νεκροκεφαλή. Η Μέρη σημαδεύει και το παίρνει. 3-1 η Αετή.
Πάμε ρε, πάμε ρε! Πάμε ρε, Λένιο! Μπράβο, Μενούλα! Ναι! Ναι! Έλα ρε, Πύριο! Ναι ρε, μωρέ! Έλα ρε! Έχουμε και σημεία! 2, 3, όχι! Δεν το κάνουμε ρε σήμερα! 1, 2, 3, survival! Μια χαρά, ήσουν πολύ καλή, οκ. Επειδή ξέρω ότι στεναχωριέσαι. Ναι, μη στεναχωριέσαι. Thank you, babe, thank you. Μόνο περί της διαδικασίας. Δίνω το επόμενο βήμα. Το έχουμε πει. Ναι, ρε, το έχουμε, ρε. Καμία άλλη σκέψη παρά το επόμενο βήμα και είναι 100%. Θα κάνουμε έτσι όπως είμαστε. Πώς το Στη σειρά μας πώς πάμε στη διαφορετικά. Εσύ πίσω, ποιος μπαίνει μέσα. Τα δίνεις να πετάω εγώ και φεύγεις πρώτος, ναι. Και φεύγω πρώτος. Θα σε αφήσω χρόνια να φύγεις. Θες να μπεις μπροστά εσύ και να τα δίνω εγώ. Ναι, μπροστά. Μπροστά, εσύ τελευταίος εγώ. Τελευταίος εσύ στη μέση. Ναι, εσύ φεύγεις ευθεία. Πάω μπροστά εγώ. Και εγώ ξεκινάω στα πρώτα. Εντάξει, ωραία, αυτό. Μπροστά πρέπει να στήσω και πρώτος όμως, έτσι. Στείνω και πρώτος. Ο Τίνο μου δίνεται στήνω. Μου δίνεται στήνω Δεν γρήγορα. γίνεται να στήσεις άμα δεν πέσουν και τα 10. Όχι, στήνει εννοεί στα σκαλοπάτια, έτσι. Σκαλοπάτια λέω. Θα σε αφήσω πρώτος στη τέτοιο. Να στήσω, να φύγω. Θα μπεις πρώτος εσύ. Ναι, για να στείνω. Μου δίνεται στήνω και φεύγω. 2 εσύ, 2 εγώ, κανένα εσύ. Δεν θέλει δύναμη. Σταμάτα ρε, σταμάτα. Και σένα ό,τι σου δίνει η Μαρία που θα το δίνει και ο Κέλη θα τα πετάς με δύναμη κοντά εδώ. Ωραία, και θα τα στήσω μετά εγώ. Και από εδώ που θα τα παίρνεις Παναγιώτη εσύ, εγώ τι έκανα πριν. Έπιανα το γάτζο και το πέταγα πίσω στην κατασκευή. Να είναι δίπλα στην κατασκευή. Ωραία. Η Φίβη στην αρχή τα πέταξε κάτω. Παναγιώτη, να πας στο γάτζο εσύ. Και εγώ θα στήσω αυτά. Θα στήσω φυσικά. Πριν, ας πούμε, η Φίβη στην αρχή τα άφησε κάτω και μετά που τη φώναξε τα πέταγε πίσω και γλίτωσε το transfer αυτό. Κοίτατε ότι ξεχάσατε ένα μετά εδώ γιατί ήταν από τα πρώτα. Αυτός που τα πιάνει κατευθείαν πίσω. Κατευθείαν. 3-1 το σκορ για τους Αετούς. Αν πετύχουν και τώρα νίκη, φεύγουν κατευθείαν. Πηγαίνουν σε εστιατόριο στην Πουντακάνα και στη συνέχεια Κόκο Μπόγκο μέχρι να επιστρέψουν τις πρώτες πρωινές ώρες, εύχομαι, πίσω στην παραλία τους. Έχουμε τον Τζον, την Βίκη και τον Άγγελο για τους Αετούς. Για να δούμε τι θα κάνουν οι Τίγρεις με Παναγιώτη, Μαρία και τον καινούριο του συμπαίκτη, το Γιάννη Κέλλη. Έτοιμοι! Προσπάθησαν πριν οι Τίγρεις να μπουν στο παιχνίδι, να καταφέρουν να ισοφαρίσουν. Η Μέρη Πετινάρη ήταν πολύ καλή στον τελικό στόχο. Καμία κοπέλα από την ομάδα δεν έμεινε πίσω. Ενώ οι Αττοί έχουν ξεκινήσει καλά, έχουν ρίξει ήδη 3 σανίδια. 3 και για τους κίτρινους. Και οι Τίγρεις τον παλεύουν. Ο Παναγιώτης σημαδεύει. Μαρία μπλέξαν τα σκοινιά τους. Ο καινούριος παίκτης δυνατά, ο Γιάννης Κέλλης δεν το κατάφερε. Θα φύγουν οι Αττοί, παίρνουν προβάδισμα. Έπεσε και το τελευταίο του ξύλο, δυνατά ο Γιάννης. Δεν θα πέσει ακόμη το ξύλο, πήγε να το πάρει η Μαρία. Νόμιζε ότι έχουν τελειώσει με αυτή τη δοκιμασία. Περνάει μπροστά ο Τζον, πάλι να χτίσουν τη γέφυρα. Και πάλι μπλέκουν τα σκοινιά και για τους 3 παίκτες. Μαζεύει ο Παναγιώτης, το καταφέρνει ο καινούριος, ο Γιάννης Κέλλης. Καλή βολή. Προσοχή παιδιά, στα πόδια σας πρέπει να μπουν όλα τα μαδέρια στη θέση τους. Έρχονται και οι Τίγρεις τώρα γρήγορα. Αυτός είναι αγώνας ζωής ή θανάτου για αυτούς. Χρειάζεται οπωσδήποτε νίκη για να έχουν ελπίδες. Πέρασε ο Τζον. Ο Άγγελος δίνει. Ρε παιδιά, στη Βίκη αλλάζουν θέση τα πόδια τους γρήγορα. Καλή συνεννόηση. Πως καλή συνεννόηση ήταν πριν για την αδερφή της Βίκης, τη Μέρη, την Ιβούντερ. Τα πήγαν εξαιρετικά, δεν έμειναν πουθενά πίσω. Πάμε πάνω! Πέρασε ο Άγγελος, άλλα 2 σανιδάκια. Θα τα πάρει μόνος του, μπορεί. Περνάει ο Τζον. Πάνω, έλα κι άλλο, πάνω, έλα κι άλλο. Δυνατά ο Άγγελος. Περνάνε τα σανίδια. Άλλο ένα. Πάμε, παιδιά, πάμε. Άλλο ένα. Ξέρετε πώς γίνεται. Προχωρήστε, Μαρία, προχωρήστε. Ξέρετε πώς γίνεται. Τελειώνουν τη γέφυρα και οι κίτρινοι. Ο Παναγιώτης πετάει μπροστά δυνατά. Θα αφήσουν πίσω τον καινούργιο, τον Γιάννη Κέλλη. Μεταφέρει τα σανίδια εκεί στη Μαρία. Τα τελευταία 2 θα τα πάρει μόνος του, συνεχίζει. Προσοχή! Στήσε, μπράβο! Προσοχή στα κεφάλια σας, παιδιά. Πολύ επικίνδυνο αυτό που επιχείρησε εκεί η Βίκη. Δεν είδε τον Άγγελο, ο οποίος πετούσε με δύναμη ένα ξυλάκι. Ο Κέλλης εκεί πολύ δυνατά. Έχει δυνατά χέρια, φαίνεται το παιδί γραμμωμένο. Περνάει στον Παναγιώτη. Γρήγορη συνεννόηση εκεί και συνεργασία. Η Μαρία τροφοδοτεί τον νέο συμπαίκτη. Τελευταίο μεγάλο, πολύ σωστά εκεί φωνάζει ο Γιάννης. Να μην βγει η Μαρία. Ενώ οι πράσινοι ήδη τοποθετούν σωστά τα περισσότερα. 3 έχουν μείνει, 4 για να δούμε. Ο Άγγελος. Άλλη μια σωστή τοποθέτηση. Ξεκίνησαν και οι Τίγρεις να στείνουν.
Όλοι οι κρίκοι πρέπει να σταθούν στην ευθεία. Όπως το μύθο με τον Οδυσσέα που θέλει να πέρασε το βέλος από τα τσεκούρια. Κάτι τέτοιο πρέπει να κάνουν, να περάσει τον μπαμπού. Οι πράσινοι το κατάφεραν. Ο Τζον Ριγάκης, ο αρχηγός, θα το πάρει πάνω του. Για μια τελευταία νεκροκεφαλή, 3-1 το σκορ. Για να δούμε. Πρώτη προσπάθεια του Τζον. Καθυστερούν οι κίτρινοι. Τρέμει το μπαλάκι και μπαίνει κατευθείαν. Άλλο ένα μπαλάκι και οι αετοί θα φύγουν για κοκομπόγκο. Δεν θα μπει. Έτοιμος να πανηγυρίσει ο Τζον. Είχε ετοιμάσει τη φιέστα. Του έλειψε λίγο η ουσία. Άλλη μια προσπάθεια για τον Τζον. Έχουν καλό προβάδισμα και κόκο και μπόγκο για τους αετούς. Τελικό σκορ 4-1. Δίνουν απάντηση στον αγωνιστικό χώρο για το έπαθλο το οποίο δεν κατάφερε να χαρούν. Απόψε αυτοί θα φύγουν από την παραλία τους. Ένα, δύο, τρία, Αέτη! Και πόγκο και πόγκο και πόγκο και πόγκο. Κατερίνα, και κόκκο και πόγκο. Και τελαπάγκο, και τελαπάγκο. Θέλω 1-2 μέρες να τους συνηθίσω και θα προσπαθήσω να κάνω τα πάντα. Προσπάθησε, μια χαρά τα πήγα. Τα παιδιά είναι εντάξει. Πάρα πολύ δυνατός. Πάρα πολύ. Δεν μετράει τα παιδιά, δεν μετράει. Μετράει, πώς δεν μετράει. Είναι ομαδικό, έτσι είναι. Δεν έκανες κάτι που θα μπορούσε να αλλάξει. Είναι κάθε πίστα διαφορετική, φιλέ. Δεν ξέρεις τι υπάρχει. Τελικό σκορ 4-1 και οι αετοί φεύγουν για κοκομπόγκο και πού τα κάνα. Συγχαρητήρια. Στέφανε, σε βλέπω ασυγκράτητο. Ήδη έχεις μπει σε χορευτικό mood. Χέλη, ακοκάλωτο. Τα πάντες όλα. Στέφανε, πώς νιώθεις που εσείς είστε που θα ξεπορτήσετε πρώτοι από το νησί? Σας περιμένει μια μαγική νύχτα. Γεύμα, υπενθυμίζω, σε ένα εστιατόριο, καταπληκτικό εστιατόριο στην Πουντακάνα. Και μετά θα πάτε να κουνήσετε τα κορμιά σας. Πώς νιώθεις? Πάρα πολύ χαρούμενος. Τι να πω, ότι είμαι ενθουσιασμένος με την ομάδα μου. Ότι ακόμα και το ένα ματσάρισμα που έπαιξα και χάσαμε, γιατί δεν υπήρχε μια συνεννόηση, δεν επτόησε την ομάδα. Δηλαδή το πήγαν τάπα και κάρμα είναι και γυρίζει. Αυτό θα πω. Κάρμα και είναι εδώ. και γυρίζει. Άκουσα μια τάκα πριν ότι κάθε εμπόδιο για καλό. Εννοείται. Πεισμόνι. Κάθε εμπόδιο, όντως. Έλα, Βίκη. Όχι, αυτό θέλω να πω. Νομίζω ότι το χθεσινό εμπόδιο πείσμωσε ακόμη πιο πολύ όλη την ομάδα και έτσι δείξαμε ακόμη πιο πολύ πάθος και ψυχή. Φάνηκε και νομίζω ότι έτσι θα συνεχίσουμε. Μάλιστα. Ενωμένοι. Ορφέα, δυστυχώς η ομάδα σου, η νέα σου ομάδα δεν τα κατάφερε. Δεν ξέρω αν σου πέρασε από το μυαλό μήπως η μεταγραφή σου να έχει γίνει λίγο αργότερα. Να προλάβαινες αυτό το έπαθλο. Γιώργο, συγχαρητήρια στην παλιά μου ομάδα αρχικά. Επειδή πλέον βρίσκομαι εδώ, πάλεψα και εγώ για την ομάδα μου. Θα ήθελα πάρα πολύ και εγώ να απολαύσω αυτό το έπαθλο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Το πιο μεγάλο έπαθλο, όπως είπες και εσύ μέχρι τώρα. Τι πήγε λάθος στην ομάδα σου σήμερα? Ήτανε θέμα συνεννόησης, συνεργασίας? Ήτανε σαφώς πολύ καλύτερα τα παιδιά. Ήταν σαφώς πάρα πολύ καλύτερα σε αυτό το run. Μπήκανε, είχαν επισμώσει, το βλέπω ότι είχαν επισμώσει από προχθές. Ήταν καλύτεροι απλά. Ήμασταν κι εμείς αρκετά καλοί. Νομίζω ότι έχουμε ακόμα λίγα βήματα μέχρι να ενοποιηθούμε, να βρούμε τα βήματά μας, να βρούμε πώς ακριβώς ο καθένας και τι πρέπει να κάνει. Αλλά ήταν σαφώς πάρα πολύ καλύτερη σήμερα. Νομίζω η τοποθέτησή σου για το πείσμα ίσως να λέει πολλά. Ίσως οι πράσινοι θέλαν να δώσουν μια απάντηση σήμερα, το κατάφεραν. Κάπου εδώ λοιπόν τελειώνει αυτός ο αγώνας. Έλα, Νίνο, θες να προσθέσεις κάτι? Ναι, εγώ θέλω να πω στα παιδιά να τα απολαύσουν το έπαθλο τους αξίζει πραγματικά. Ελπίζω να μην με ειρωνεύεστε και να θεωρείτε ότι το λέω πραγματικά αυτό που λέω. Καμιά περίπτωση, Νίνο. Εμείς έχουμε ένα άλλο δώρο σήμερα, έχουμε το Γιάννη στην ομάδα μας. Πρέπει να μάθουμε να δεχόμαστε και τις ήττες. Δεν μπορεί να κερδίσεις πάντα. Δεν μπορεί να. Είναι μέσα στον αθλητισμό είναι αυτό. Και νομίζω σαν ομάδα ότι μας περιμένει πολύ ωραίο μέλλον. Πολύ ωραία. Κάπου εδώ τελειώνει ο αγώνας λοιπόν. Οι αετοί θα πρέπει να αναχωρήσουν γρήγορα, να ετοιμαστούν. Ό,τι ρούχα βρείτε εκεί στην καλύβα σας να τα πάρετε. Αυτά που είναι σε καλύτερη κατάσταση, γιατί φεύγετε κατευθείαν για Πουντακάνα. Θα απολαύσετε το γεύμα σας και μετά διασκέδαση στο κοκομπόγκο. Και το καλύτερο απ' όλα, μετά από όλη αυτή τη διασκέδαση επιστρέφετε πίσω στην παραλία το βραδάκι. Καλά να περάσετε. Οι Τίγρες θα επιστρέψουν πίσω στην παραλία τους. Καλή ξεκούραση και καλή τύχη, παιδιά, αν τη χρειαστείτε. Καλά να περάσετε.
Παιδιά, εντάξει, από τις ζούγκλες... Ανυπομονώ να φάω το γεύμα. Ρε, δείτε εδώ τι γίνεται, ρε. Τι επαθλάρα είναι αυτή, ρε. Λοιπόν, η ομάδα σήμερα ήταν καταπληκτική. Με αυτή την ενέργεια που είχαμε, δεν υπήρχε πιθανότητα καμία να χάσουμε αυτό το έπαθλο. Στα καλύτερα που έρχονται, πάντα επιτυχίες, τέτοιες, πάντα τέτοια έπαθλα με υγεία πάνω απ' όλα. 1, 2, 3. Συγχαρητήρια σε όλους. Γεια μας. Λεβέντη, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, Λεβέντη μου. Συγχαρητήρια σε όλους, παιδιά. Μ' άρεσε πάρα πολύ, πέρασα υπέροχα σήμερα. Si toda la noche andando llorando por verte. Μόλις έφαγα την πιο νόστιμη πατατούλα στη ζωή μου μαζί με το κρέας. Ήταν πάρα πολύ νόστιμη, τσοκαρίστηκα πάρα πολύ. Να είμαστε καλά, γεροί, να έχουμε και άλλα τέτοια. Πάντα τέτοια, παιδιά. Πάντα νίκες και παθλάρες. Να είστε καλά όλοι. Όλα ήταν πάρα πολύ νόστιμο. Η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Τώρα θα πάμε να διασκεδάσουμε κι άλλο και θα χορέψουμε σε ένα κλαμπ. Walk anywhere, eyes them locked, put me fresh sneakers straight to the snapback. Pretty girl them smell me. Έχουμε φτάσει έξω από το Κόκο Μπόγκο. Νομίζω η ενέργεια είναι ήδη εκπληκτική. Ακόμα δεν έχουμε μπει μέσα και δεν βλέπω την ώρα να πάμε με τα παιδιά και να πάμε μέσα να τα σπάσουμε, να πιούμε και να χορέψουμε. Encendido en el club, yeah. Εγώ χόρεψα πάρα πολύ με τα κορίτσια, ανεβήκαμε στο μπαλκονάκι, ήταν σοκαριστικό. Μ' άρεσε πάρα πολύ, πέρασα υπέροχα σήμερα. Οι χορευτές μέσα ήταν καταπληκτικοί, κάνανε πραγματικά πάρα πολύ ωραίο σοου. Νομίζω ήταν πολύ κοντά με κάτι που ήμουν πριν λίγο καιρό στην Αμερική που είδα το Cirque du Soleil.